Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι, είναι 3η 4 Απριλίου του 2017. Ανοίγουμε την πρώτη σελίδα στην οικονομία από το SBC. Εκτάκτως στις Βρυξέλλες μεταβαίνει η ελληνική διαπραγματευτική ομάδα σε ένα ακόμα γύρο επαφών με τους θεσμούς. Στόχος η απεμπλοκή και η τεχνική συμφωνία, αν και όπως φαίνεται έχει χαθεί το ορόσημο της 7ης Απριλίου. Το Μαξίμου προαναγγέλει γύρο τηλεφωνικών επαφών με Ευρωπαίους αξιωματούχους για να ξεκλειδώσει αξιολόγηση σε ανώτατο πολιτικό επίπεδο. Στην Ολομέλεια του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου συζητείται σήμερα η πορεία του ελληνικού προγράμματος και το κλείσιμο της αξιολόγησης. Κυρίες και κύριοι, πάμε να δούμε τις σημαντικότερες ειδήσεις της ημέρας. Ένας δεύτερος γύρος του λεγόμενου Brussels Group με όλους τους θεσμούς θα προχωρήσει τις επόμενες ημέρες πριν τη συνεδρίαση του άτυπου Eurogroup της Παρασκευής. Οι πληροφορίες αναφέρουν ότι ο Υπουργός Οικονομικών και ο αναπληρωτής Υπουργός Γιώργος Κουλιαράκης αλλά και ο Υπουργός Εργασίας Εύη Αξιόγλου θα μεταβούν στις Βρυξέλλες σε μια προσπάθεια να προχωρήσει η πολιτική διαπραγμάτευση για τη δεύτερη αξιολόγηση. Στις Βρυξέλλες θεωρούν ότι μόνο η κυβέρνηση μπορεί πλέον να ξεμπλοκάρει την κατάσταση στο μοναδικό ανοιχτό ζήτημα της δεύτερης αξιολόγησης, που είναι τα δημοσιονομικά μέτρα για τη διασφάλιση του πρωτογενούς πλεονάσματος 3,5% του ΑΕΠ μετά το 2018 και ειδικότερα το σκέλος της περικοπής των συντάξεων. Πολιτικές πρωτοβουλίες για το άμεσο κλείσιμο της αξιολόγησης αναλαμβάνει πλέον και ο Πρωθυπουργός. Μέσω αρνητικού κλίματος που προκαλεί η διαφαινόμενη ατελέσφορη υπέρβαση και του ορόσημου της 7ης Απριλίου, στην Αθήνα τα επόμενα 24 ώρα θα βρεθούν ο Ντόναλντ Τουσκ και ο κύριος Στάινμαγκερ. Ο Πρωθυπουργός αναμένεται τον αργά χθες το βράδυ ή το αργότερο σήμερα να έχει τηλεφωνική επαφή με τη Γερμανίδα καγκελάριο Άγγελα Μέρκελ, ζητώντας πολιτική λύση για την άμεση ολοκλήρωση της αξιολόγησης. Πέραν από τις τηλεφωνικές επικοινωνίες με την κυρία Μέρκελ, η κυβέρνηση, όπως αναφέρουν πηγές του Μεγάρου Μαξίμου, πραγματοποιεί και κύκλο επαφών σε όλα τα επίπεδα, προκειμένου να υπάρξει θετική έκφαση στις διαπραγματεύσεις. Οι ίδιες πηγές εξέφραζαν μάλιστα την αισιοδοξία τους ότι σύντομα θα υπάρξουν και σχετικές ανακοινώσεις και διαψεύδουν όσους μιλούσαν για νέα διέξοδα. Καταστροφολογικά σενάρια που βλέπουν το φως της δημοσιότητας δεν έχουν την παραμικρή σχέση με την πραγματικότητα, σημειώνουν χαρακτηριστικά οι πηγές του Μεγάρου Μαξίμου. Αύριο καταφθάνει στην Αθήνα ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, Ντόναλντ Τουσκ, στο πλαίσιο μιας επίσκεψης που αναμένεται να δώσει το στίγμα των προθέσεων των Βρυξελών για πολιτική λύση. Ο κύριος Τουσκ θα συναντηθεί με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας και με τον Πρωθυπουργό, ενώ την Παρασκευή θα επισκεφθεί την Αθήνα ο Γερμανός πρόεδρος της Γερμανίας, Φρανκ Βάλτερ Στάινμαγκερ, ο οποίος θα συναντηθεί επίσης με τον ομόλογό του Προκόπη Παυλόπουλο, αλλά και τον Πρωθυπουργό Αλέξη Τσίπρα. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή ζητεί σε αυστηρό τόνο να κλείσει το συντομότερο η δεύτερη αξιολόγηση. Ωστόσο, όλα δείχναν χθες στις Βρυξέλλες ότι το ορόσημο του Eurogroup της 7ης Απριλίου στη Μάλτα για συμφωνία σε τεχνικό επίπεδο πιθανότατα χάνεται, δεδομένου ότι η εμπλοκή στη μείωση των συντάξεων παραμένει. Ο εκπρόσωπος της Κομισιόν κληθεί να σχολιάσει την καθυστέρηση που καταγράφεται στην ολοκλήρωση της αξιολόγησης σε σχέση με το ορόσημο της 7ης Απριλίου που είχε θέσει ο πρόεδρος της Κομισιόν, Ζαν-Κλοντ Γιούγκερ, στην απαντητική επιστολή του προς τον Πρωθυπουργό στις 25 Μαρτίου. Υπογράμμισε ότι η πρόοδος που έχει επιτευχθεί πρέπει να οδηγήσει συμφωνία σε τεχνικό επίπεδο το συντομότερο δυνατό. Building on progress already made in talks, the institutions are continuing consultations from headquarters. The aim is to lay the ground for a conclusion of the second review as soon as possible. Ne me demande pas maintenant what ASAP is. As soon as possible is le plus tôt possible. Nous sommes le 3 avril. Στην Ολομέλεια του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου θα συζητηθεί σήμερα η πορεία του ελληνικού προγράμματος και το κλείσιμο της αξιολόγησης. Τη συζήτηση που έχει προγραμματιστεί για τις 4 σήμερα το μεσημέρι, ώρα Ελλάδος, θα ανοίξει με την τοποθέτησή του ο αρμόδιος Ευρωπαίος Επίτροπος Πιέρ Μοσκόβισι, ο οποίος θα εκπροσωπήσει την Κομισιόν, ενώ το Συμβούλιο θα εκπροσωπηθεί από την Προεδρία της Μάλτας. Ο αντιπρόεδρος τώρα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, Δημήτρης Παπαδημούλης, θα εκπροσωπήσει τη συζήτηση την Ευρωπαϊκή Αριστερά. Στην εκδήλωση όμως δεν θα παραστεί ο πρόεδρος του Eurogroup, Γέρον Ντάσιμπλουμ, σύμφωνα και με το δελτίο τύπου από το γραφείο της Ευρωπαϊκής Αριστεράς.
Δεν συμφωνεί με την άποψη του Υπουργού Οικονομικών της Γερμανίας, Βούλφγκανγκ Σόιμπλε, πως αυτό που χρειάζεται η Ελλάδα είναι η αύξηση της παραγωγικότητας και όχι η ελάφρυνση του χρέους, δήλωσε η Γενική Διευθύντρια του Δέλτα Νταφ, Κριστίν Λαγκάρντ, μιλώντας σε εκδήλωση στην Ουάσιγκτον. Ερωτηθήσε για την πρόεδρο της δεύτερης αξιολόγησης του ελληνικού προγράμματος, η επικεφαλής του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου δέχθηκε να απαντήσει παρά το γεγονός ότι το θέμα της ομιλίας ήταν η αύξηση της παγκόσμιας παραγωγικότητας. Πάντως, κάνοντας εμέσως αναφορά στις τρέχουσες διαπραγματεύσεις, η κυρία Λαγκάρντ είπε πως η Ελλάδα εξακολουθεί να χρειάζεται μεταρρυθμίσεις σε ασφαλιστικό και φορολογικό για να βελτιωθεί περαιτέρω η παραγωγικότητα της οικονομίας της. Μακριά από μια συμφωνία βρίσκονται Αθήνα και δανειστές, υπογραμμίζει σε έκθεσή της η Bank of America Merrill Lynch. Όπως αναφέρει ο Διεθνής Οίκος, το επόμενο ορόσημο είναι το Eurogroup της 7ης Απριλίου. Η Bank of America πάντως επισημαίνει ότι παραμένει πολύ επιφυλακτική και ότι συνεχίζει να φοβάται πως θα συνεχιστούν οι καθυστερήσεις για την ολοκλήρωση της δεύτερης αξιολόγησης. Έχει καταγραφεί κάποια πρόοδος, αλλά παραμένουν ακόμα βασικές εκκρεμότητες που σχετίζονται κυρίως με τις μεταρρυθμίσεις ασφαλιστικό και εργασιακά. Εν τω μεταξύ, όπως σημειώνει ο ίδιος οίκος, μερίδα των δανειστών ζητά δεσμεύσεις και από την αντιπολίτευση για τα μέτρα που έχει συμφωνηθεί να υλοποιηθούν μετά το 2018. Η Bank of America αναφέρει ότι οι δύο πλευρές είναι κοντά σε ένα συμβιβασμό, αλλά και πάλι το ορόσημο του Eurogroup της 7ης Απριλίου δείχνει να χάνεται. Σε ένα ιδανικό σενάριο, επισημαίνει η Bank of America Merrill Lynch, η ελληνική κυβέρνηση επιχειρεί να υλοποιήσει γρήγορα τα μέτρα, εξασφαλίζοντας την απαραίτητη στήριξη και αποφεύγοντας τις εκλογές. Οι Ευρωπαίοι εταίροι παρέχουν λεπτομέρειες για τα μεσοπρόθεσμα μέτρα για το χρέος και το Delta Ντάφ αποφασίζει τη συμμετοχή της στο ελληνικό πρόγραμμα. Όλα αυτά πριν την λήξη των ομολόγων της Ελλάδος το καλοκαίρι, σύμφωνα πάντα με το ιδανικό σενάριο. Η Bank of America αμφισβητεί περαιτέρω όλο αυτό το σενάριο, σημειώνοντας ότι αναμέτρα να συνεχιστούν οι καθυστερήσεις, η ισότητα προβλήματα χρηματοδότησης της Αθήνας γίνουν πιεστικά και η λήξη του ηλίου επιβάλλει μια συμφωνία με συμβασμούς από όλες τις πλευρές. Αύριο Τετάρτη, από τις 11 το πρωί μέχρι τις 4 το μεσημέρι, και όχι σήμερα, θα μείνουν ακινητοποιημένα τα τρόλι λόγω στάσης εργασίας. Οι εργαζόμενοι θα πραγματοποιήσουν γενική συνέλευση με θέματα οικονομικός διοικητικός απολογισμός και ενημέρωση σχετικά με τη συλλογική σύμβαση εργασίας. Πάμε τώρα εκτός συνόρων. Στα πρωτοσέλιδα του Ευρωπαϊκού Τύπου βρίσκονται σήμερα η τρομοκρατική επίθεση στην Αγία Πετρούπολη. Στον πιο πρόσφατο απολογισμό της επίθεσης, που δημοσιοποιήθηκε λίγο πριν τα μεσάνυχτα, η τρομοκρατική υπηρεσία κάνει λόγο για 11 νεκρούς και 45 τραυματίες. Σύσσωμος, ο Ευρωπαϊκός Τύπος καταδικάζει το αποτρόπαιο τρομοκρατικό χτύπημα στο μετρό της Αγίας Πετρούπολης. Οι εφημερίδες έχουν αφιερώσει εκτενή άρθρα και ρεπορτάζ, ενώ σε όλες οι επίθεσεις στο μετρό βρίσκεται στο πρωτοσέλιδο. Ο Independent κάνει λόγο για τρόμο στο μετρό της Ρωσίας. Η Ισπανική El País μιλά για σφαγή στο μετρό της Αγίας Πετρούπολης. Η Πορτογαλική Journal de Noticias κάνει λόγο για τρομοκρατική επίθεση με 11 νεκρούς. Ενώ η Γερμανική Frankfurter Allgemeine αναφέρει μεταξύ άλλων τις δηλώσεις Μέρκελ, η οποία μίλησε για πράξεις βαρβάρων. Στο Τελαβίβ, το Δημαρχείο φωτίστηκε στα χρώματα της ρωσικής σημαίας ως ένδειξη συμπαράστασης στο πένθος στο οποίο βυθίστηκε η χώρα. Την ίδια ώρα μηνύματα συμπαράστασης στέλνουν οι Ευρωπαίοι αξιωματούχοι και άλλοι φυσικά αξιωματούχοι από όλο τον κόσμο στον ρωσικό λαό για την πολύ νεκρή έκρηξη στην Αγία Πετρούπολη. Σε ανάλογο μήκος κύματος κινήθηκε και ο Υπουργός Εξωτερικών της Βρετανίας, όπως και ο Πρωθυπουργός της Γαλλίας, τον οποίο οι χώρες έχουν πληγεί και αυτές από τρομοκρατικά χτυπήματα. Ένας μετά τον άλλον, οι ηγέτες των περισσότερων χωρών αλλά και των πολυεθνών οργανισμών εξέφρασαν τη συμπαράστασή τους στο ρωσικό λαό για την πολύ νεκρή έκρηξη στην Αγία Πετρούπολη. High Representative Federica Mogherini will update you on the outcomes of the conflict. Εκφράζουμε προφανώς τα συλληπιτήριά μας σε όλο το ρωσικό λαό και πιο συγκεκριμένα σε εκείνους που έχασαν τα αγαπημένα τους πρόσωπα. Συνεχίζουμε να παρακολουθούμε τις εξελίξεις από την Αγία Πετρούπολη με πολλή ανησυχία. The news coming from St. Petersburg with a lot of apprehension. Σε ανάλογο μήκος κύματος κινήθηκε και ο Υπουργός Εξωτερικών της Βρετανίας, όπως και ο Πρωθυπουργός της Γαλλίας, των οποίων οι χώρες έχουν πληγεί από τρομοκρατικά χτυπήματα. Προφανώς και δεν γνωρίζουμε ακριβώς ποιος ή τι βρίσκεται από πίσω από αυτό το έσχος, αλλά ξεκάθαρα οι σκέψεις μας είναι σήμερα με τις οικογένειες των θυμάτων και με το λαό της Αγίας Πετρούπολης, όπως ακριβώς πριν μερικές ημέρες ήταν με το λαό του Λονδίνου. A few days ago they were with the people of London.
Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να εκφράσω την αλληλεγγύη μου για τα θύματα και τα συλληπιτήριά μου σε ολόκληρο το ρωσικό λαό. Δεν ξέρουμε μέχρι τώρα τις αιτίες, αλλά στεκόμαστε στο πλευρό όσων υποφέρουν. Θέλω να εκφράσω την αλληλεγγύη μου εξ ονόματος ολόκληρης της Γαλλίας. Avec tous ceux qui souffrent. Et c'est pourquoi je tiens à exprimer en cet instant toute ma solidarité au nom de la France. Πάμε τώρα να δούμε τι σημαίνει και στο θέμα του Brexit, γιατί έχουμε μια νέα εμπλοκή στις διαπραγματεύσεις για την έξοδο της Βρετανίας από την Ευρωπαϊκή Ένωση, ανάμεσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τη Μεγάλη Βρετανία. Μετά από την απέτηση της Ισπανίας να συμμετάσχει στις διαδικασίες, στο βαθμό που αφορούν το καθεστώς στην Χερσόνησο. Το Γιβραλτάρ, λοιπόν, απαντά πως δεν θα γίνει διαπραγματευτικό χαρτί, ενώ η Τερέζα Μέι λέει πως θα κάνει υπομονή μέχρι το τέλος του μήνα. Το Γιβραλτάρ, που ανήκει στο Ηνωμένο Βασίλειο, αλλά βρίσκεται στην υπηρετική Ευρώπη και συνορεύει από στεριάς με την Ισπανία, αποτελεί το πρώτο σκληρό πεδίο αντιπαράθεσης ανάμεσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τη Βρετανία. Ο πρώην ηγέτης των συντηρητικών, Μάικλ Χάουαρντ, έφτασε στο σημείο να προτείνει στην Τερέζα Μέι να ακολουθήσει το δρόμο της Μάργαρετ Θάτσερ με τα νησιά Φόκλαντ και τη Βρετανική εκστρατεία κατά της Αργεντινής. Η Ισπανική κυβέρνηση έχει εκπλαγεί λίγο από τον τόνο που έχει δημιουργήσει το Ηνωμένο Βασίλειο όσον αφορά στο θέμα του Γιβραλτάρ. Αλλά είναι προφανές ότι το παραδοσιακό βρετανικό φλέγμα είναι αξιοσημείωτα απόν σε αυτή την περίπτωση. En ese tema, la tradicional flema británica brilla un poco por su ausencia. Οι Βρυξέλλες προσέφεραν στη Μαδρίτη το δικαίωμα του βέτο για το μέλλον της περιοχής, εξοργίζοντας το Λονδίνο. Θεωρώ ότι η θέση της κυβέρνησης είναι πάρα πολύ ξεκάθαρη, ότι η κυριαρχία του Γιβραλτάρ είναι αμετάβλητη και δεν πρόκειται να αλλάξει και δεν μπορεί θεωρητικά να αλλάξει χωρίς τη ρητή στήριξη του λαού του Γιβραλτάρ και του Ηνωμένου Βασιλείου, και αυτό δεν πρόκειται να τροποποιηθεί. Η Ισπανία επιδιώκει να αλλάξει το καθεστώς του Γιβραλτάρ και απειλεί με κλείσιμο των συνόρων ή με πολύωρη ταλαιπωρία τις δεκάδες χιλιάδες των υπαλλήλων που καθημερινά μεταβαίνουν εκεί για να εργαστούν. Αυτές είναι οι προεκτάσεις της απόφασης των Βρετανών για την έξοδο από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι προεκτάσεις δηλαδή που έχουν και σε άλλες χώρες, τι ακριβώς θα γίνει και με το Γιβραλτάρ, κάτι το οποίο δεν υπήρχε έτσι στο μυαλό νωρίτερα. Δεν είχε υπολογιστεί και αυτό. Εμείς σε αυτό το σημείο θα πάμε να δούμε χρήσιμες πληροφορίες, ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Θα επιστρέψουμε σε ελάχιστα λεπτά να δούμε το πώς ξεκινά το ελληνικό χρηματιστήριο σε αυτή τη δεύτερη συνεδρίαση της εβδομάδος. Χθες είχαμε μικρά κέρδη στην ελληνική χρηματιστηριακή αγορά. Περιμένουμε να δούμε αν θα αποτυπωθεί από τους αναλυτές και τους επενδυτές του ελληνικού χρηματιστηρίου αυτή η έκτακτη επάνωδος της διαπραγματευτικής ομάδας της χώρας μας στις Βρυξέλλες, σε ένα ακόμα νέο γύρο δηλαδή του λεγόμενου άτυπου Brussels Group, για να ξεκλειδώσει η διαπραγμάτευση και η τεχνική συμφωνία εν ώψη του Eurogroup της Παρασκευής της 7ης Απριλίου στη Μάλτα. Και θα συνεδρία στη Βάλτα της Μάλτας. Πάμε λοιπόν να δούμε χρήσιμες πληροφορίες, ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε.
Επιστρέψαμε, κυρίες και κύριοι, εδώ στην πρώτη σελίδα στην οικονομία. Σε ελάχιστα λεπτά θα δούμε το άνοιγμα του ελληνικού χρηματιστήριου, το πώς ακριβώς θα κινηθούν οι δείκτες, κυρίως οι τραπεζικές μετοχές, διότι είναι αυτές που δίνουν το στίγμα πάντα, οδηγούν την ελληνική χρηματιστηριακή αγορά. Να δούμε λοιπόν πώς θα αποτυπώσουν τις εξελίξεις και αυτό το έκτακτο ταξίδι πλέον της διαπραγματευτικής ομάδας στις Βρυξέλλες, με στόχο να ξεπαγώσει τεχνική συμφωνία ενώπιση και φυσικά και του Eurogroup της ερχόμενης Παρασκευής, να δούμε αν υπάρχει και ο απαιτούμενος χρόνος για να έχουμε τελικά αυτή την τεχνική συμφωνία, διότι μέχρι και σήμερα αυτό που έχει βγει σαν συμπέρασμα είναι ότι έχει χαθεί και αυτό το ορόσημο. Πάμε όμως να δούμε το πώς καταγράφουν τις εξελίξεις, όχι μόνο αυτή την εξέλιξη με την έκτακτο ταξίδι στις Βρυξέλλες, αλλά και όλες που μας απασχολούν, πώς θα καταγράφουν τα πρωτοσέλιδα του ελληνικού τύπου. Εφημερίδα Αυγή. Θέατρο παραλόγου Σόιμπλε Λαγκάρντ ανεβάζουν διαρκώς τον πύχη των μέτρων για την Ελλάδα και συντηρούν τις διαφορές τους για το χρέος, καθιστώντας ατέρμονες τις συζητήσεις. Ο Ευκλήδης Τσακαλώτος στις Βρυξέλλες για λύση στο παραπέντε του Eurogroup. Εφιάλτες στο μετρό στην Αγία Πετρούπολη αυξήθηκαν τα μέτρα ασφαλείας σε σταθμούς και αεροδρόμια της Ρωσίας. Επίσης, στα δεξιά τρύπια τα δίχτυα του Μητσοτάκη, η γαλάζια επιχείρηση αποσταθεροποίησης συνεχίζεται με σταθερούς συνοδικπόρους τον Ευάγγελο Βενιζέλο και ο στελέχη του πάλι ποτέ εξυγχρονιστικού μπλοκ του Κώστα Σιμιδηφόβη γεννηματά επιμένει στην αλλαγή κυβέρνησης. Ερώτηση για παράτυπες προαγωγές στην Τράπεζα Ελλάδος, εχμές ΣΥΡΙΖΑ κατά Στουρνάρα, 46 βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, με την κατάσταση προσφύγων σε διαμερίσματα, 70 κατοικίες φιλοξενίας και επίσης η ρητορική πολέμου από το Λονδίνο για το Γιβραλτάρ. Πάμε στην εφημερίδα Δημοκρατία. Κράτος τρομοκράτης για όσους χρωστούν. Τις εκφοβιστικές τακτικές των εισπρακτικών θα εφαρμόσει η Αρχή Δημοσίων Εσόδων. Στο στόχαστρο ληξιπρόθεσμες οφειλές προς το δημόσιο, κυρίως των τριών πρώτων μηνών του 2017, αρχίζουν πάνω από 220.000 έλεγχοι φορολογουμένων, με στόχο να γεμίσουν τα άδεια ταμεία με 50 δισεκατομμύρια ευρώ, με 97.000 εκβιαστικά τηλεφωνήματα. Επίσης, από σήμερα εκτάκτως και πάλι στις Βρυξέλλες, Αχτσιόγλου Τσακαλώτος, απέλπιδες προσπάθειες με πηγενέλα υπουργών για να βρεθεί λύση στη διαπραγμάτευση που έχει βαλτώσει. Κλίση αγωνίας Τσίπρα σε Μέρκελ και Ευρωπαίους, όλο το άγριο παρασκήνιο με τους δανειστές για την αξιολόγηση. Ο Στουρνάρας λέει ότι η Τράπεζα Ελλάδος είναι δικό του μαγαζί, απίστευτο θράσος για τις περίεργες προαγωγές που αποκάλυψε η Δημοκρατία. Επίσης, τέλος εποχής, σε καθεστώς ειδικής εκαθάρισης εν λειτουργία, χωρίς ψυχάρι, ο δημοσιογραφικός οργανισμός Λαμπράκη. Στο κάτω μέσο του πρωτοσέλιδου, βόμβα με καρφιά στο μετρό της Αγίας Πετρούπολης. Του έπεσαν τα δόντια, άθλια κατάσταση υγείας του Άκη Τσοχατζόπουλου, αύριο απόφαση για την αποφυλάκησή του. Δημοσιογράφος φόρεσε το ράσο, ο Γιώργος Αντωνίου, που ήταν στο γραφείο τύπου της Νέας Δημοκρατίας επί Σαμαρά, χειροτονήθηκε διάκος. Και επίσης, καθαρίστρια στο αστυνομικό Μέγαρο Ιαννίνων, βγήκε και παρέδωσε φάκελο με 1.800 ευρώ. Στο Έθνος, οργή κομισιών για τα παιχνίδια Δέλτα Νιτάφ, ώρα 0 για τη διαπραγμάτευση. Υψηλόβαθμα στελέχη της Ευρωπαϊκής Ένωσης χαρακτηρίζουν παράλογες τις απαιτήσεις του Ταμείου και την τακτική των σκόπιμων καθυστερήσεων. Νέες πρωτοβουλίες Τσίπρα με επαφές σε ανώτατο πολιτικό επίπεδο. Ειδική αποστολή Τσακαλώτου, Χουλιαράκη και Αχτσιόγλου στις Βρυξέλλες. Επίσης, ανακαλύφθηκε νέα πυραμίδα στην Αίγυπτο, στην Κοιλάδα Ντασούρ, στη Βασιλική Νεκρόπολη. Αρχαιολόγοι έχουν ήδη αποκαλύψει το διάδρομο που οδηγεί στο εσωτερικό της πυραμίδας, μια αίθουσα και ένα ακόμα δωμάτιο του μνημείου. Σημαντική ανακάλυψη αυτή. Οι μαρτυρίες που καίνουν το πρωτοπαλίκαρο της Χρυσής Αυγής στο πάνω μέρος του πρωτοσέλιδου, οι στενές σχέσεις του με την ηγεσία. Ενεργειακή κολοσσή στα κυπριακά κοιτάσματα, σκηνικό έντασης στείνουν οι Τούρκοι. Στο παλιό Φάληρο, πώς έσωσε τη μητέρα του από τους ληστές. Και τρομοκρατία μακελιό στο μετρό της Αγίας Πετρούπολης. Πάμε στην εφημερίδα Ειδήσεις. Αλλαλούμε τα μπλοκάκια. 150.000 επαγγελματίες δεν ξέρουν τι θα πληρώσουν. Γιατροί, μηχανικοί και δικηγόροι που απασχολούνται ως μισθωτοί παραμένουν απλήρωτοι εδώ και τρεις μήνες, καθώς οι εργοδότες δεν μπορούν να υπολογίσουν τις εισφορές τους. Η ηγεσία του Υπουργείου Εργασίας και η διοίκηση του ΕΦΚΑ δυνατούν να δώσουν σαφείς οδηγίες και ρίχνουν τον μπαλάκι στα λογιστήρια των επιχειρήσεων. Επίσης, τρέχουν για να προλάβουν το Eurogroup της Μάλτας, εκτάκτως στις Βρυξέλλες, Τσακαλώτος και Αχτσιόγλου. Κινηματογραφική ληστεία στο Παλαιό Φάληρο, οι κάμερες συνέλαβαν τους δράστες. Τους χρυσαυγίτες δεν τους λέω ανθρώπους. Το ξέσπασμα του πατέρα του 24χρονου Αλέξη Λάζαρη, που δέχτηκε άγρια επίθεση από τάγμα εφόδου. Στο πάνω μέρος του πρωτοσέλιδου, ο τρόμος χτύπησε και τη Ρωσία. Πολύ νεκρή τρομοκρατική επίθεση στο μετρό της Αγίας Πετρούπολης.
Και η χρυσή μισθή της Τρόικας από 400.000 ευρώ το χρόνο εισπράττουν Γιούγκερ, Ντράγκη και Λαγκάρντ. Ελευθερία του τύπου, σχέδιο φόβος και τρόμος, κυνηγητό χωρίς ανάσα για έσπραξη εσόδων, ακόμα και για χρέη 500 ευρώ. Για όσους έχουν ληξιπρόθεσμες οφειλές στην εφορία, ξεκινούν προειδοποιητικά τηλεφωνήματα, κατασχέσεις εξπρές, καταθέσεων και ενοικίων. Κόλαση στο μετρό του ρέοντος αίματος, τουλάχιστον 11 νεκροί από έκρηξη βόμβα σε κεντρικό σταθμό στην Αγία Πετρούπολη. Ηκέτες στις Βρυξέλλες, Τσακαλώτος, Αχτσιόγλου, Χουλιαράκης. Και τακτοποιήθηκε πάλι η ανεψιά του Κουρουμπλή δίπλα στο γραφείο του Γενικού Γραμματέα του Υπουργείου Ναυτιλίας. Γράφει Ελευθερία του Τύπου σήμερα. Και επίσης, οργή δημάρχων για τον Καλλικράτη στο Υπουργείο Εσωτερικών, φυγαδεύτηκε ο Σκουρλέτης. Ελεύθερος Τύπος, αντιφάσεις παπάρτε μείο εκθέτουν Τσίπρα. Πολιτικό σεισμό από τι αποκαλύψει του Ελεύθερου Τύπου για το μυστικό ταξίδι στην Καραϊβική. Άλλα έλεγε πριν από 6 μήνες και άλλα λέει τώρα για τι επαφέ στη Βενεζουέλα υπουργό, που άνοιξε και θέμα χρηματοδότηση από το καθεστώ Τσάβε Μαδούρο, μιλώντα για φαντασιώσει. Ούτε κουβέντα από τον Νίκο Παπάη για τη σχέση με τον αμφιλεγόμενο Λιβανέζο επιχειρηματία Μαχέντ Χαλίλ, που ερευνάται από τι ΗΠΑ. Επίση, ένα ακόμα θέμα. Η εφορία το 2016 κατέσχεσε καταθέσει οδήματα 1,5 εκατομμυρίων πολιτών. Τζιγαντιστές χτύπησαν στην Αγία Πετρούπολη, τουλάχιστον 10 νεκροί και 50 τραυματίες από βόμβα στο μετρό. Σαρώνουν ληστές που αποφυλακίστηκαν με τον νόμο Παρασκευόπουλου. Με 36 ένοπλες ληστείες εμπλέκεται ένας εκ των συλληφθέντων του Παλαιού Φαλήρου. Στα δεξιά του πρωτοσέλιδου του Ελεύθερου Τύπου, 1.502 προσλήψεις στο δημόσιο αιτήσεις έως το τέλος Απριλίου. Αναλυτικοί πίνακες για μόνιμους και εποχιακούς, στο ειδικό ένθετο 8 σελίδων της εφημερίδας Ελεύθερος Τύπος. Επαναφέρουν με εμπόδια τις πανελλαδικές εξετάσεις, τις επανελληνικές πανελλαδικές και επίσης κρυφή κόφτε το εισόδημα αλληλεγγύης για χιλιάδες φτωχά νοικοκυριά, ποιες είναι οι παγίδες στις αιτήσεις και ποιες στη φετινή δήλωση. Στην εφημερίδα Εστία, ο ΣΥΡΙΖΑ στην κορυφή των λαϊκιστών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο Τσίπρας συναγωνίζεται Λεπέν, Μπορίσοφ και Γκρίλο. Είναι το πρώτο θέμα που φιλοξενεί σήμερα η εφημερίδα Εστία. Και επίσης, νέα βάση στο Καστέλι θέλουν οι Αμερικανοί εν ώψη αναβαθμίσεων των δραστηριοτήτων στη Σούδα. Εφημερίδα των Συντακτών. Έκτακτη πτήση για Βρυξέλλες. Διαφωνία Λαγκάρντ-Σόιμπλε για το χρέος. Επικοινωνία Τσίπρα με Μέρκελ αύριο με Τούσκ στη βελγική πρωτεύουσα Ευκλήδη Τσακαλώτος για να γεφυρωθούν οι διαφορές. Ένα ακόμα θέμα της εφημερίδας των Συντακτών. Τρόμος στην Αγία Πετρούπολη. Ρωσία φωνικό χτύπημα στη γενέτειρα του Πούτιν. Συνέντευξη του Κώστα Γαβρόγλου. Τι αλλάζει στην πρώτη ηλικίου. Ο Υπουργός Παιδείας μιλάει για τις αλλαγές της επόμενης σχολικής χρονιάς στα άμεσα νομοθετήματα, τη σχέση διευθυντών συλλόγου δασκόντων, τους αναπληρωτές και τους σχολικούς συμβούλους. Τι θα ασκήσει με τις επαναληπτικές εξετάσεις του Σεπτεμβρίου. Ντοκουμέντο, ο ρόλος του Χρήστου Ζέρβα στη Χρυσή Αυγή. Δύο μέρες μετά τη τηλεφωνία του Παύλου Φίσα, ο κατηγορούμενος για άγριο επίθεση στον νεαρό σπουδαστή συνομίλει με τον Πατέλη. Και η σημερινός νικητής, ο Λένιν. Συνέχεια του σοσιαλισμού του 21ου αιώνα σηματοδοτεί η προεδρική εκλογή του αριστερού Λένιν Μορένο. Νοθεία καταγγείλει ο δεξιός αντιπαλός του. Στην ημερησία, επέλασε της εφορίας σε ελεγκτικό κλείο φοροφυγάδες και οφειλέτες. Το σχέδιο έσπραξε 2,7 δισεκατομμυρίων και βεβαίωση εσόδων 3,96 δισεκατομμύριων ευρώ. Πάνω από 112.000 ελέγχους προβλέπονται για το 2017. Αυτόματα κατασχέσεις για όσους χρωστούν στο δημόσιο, τηλεφωνικές κλήσεις και email στους οφειλέτες, μαύρη λίστα φορολογουμένων που δεν συμμορφώνονται, πάνω από 5 δις στα φέσκια του κράτους σε ιδιώτες. Επίσης, επένδυση 61,3 εκατομμυρίων, Λάμδα Βάρντε συμμαχούν για νέα μολ, στρατηγική συνεργασία για την αποκοινού ανάπτυξη εμπορικών χώρων, προσφορές από 4 για εθνική ασφαλιστική, πωλείται το 75%, στο τέλος Ιουνίου θα ληφθούν οι αποφάσεις για τον προτιμητήριο αγοραστή. Και έκλεισε τον deal για το νοσοκομείο Μετροπόλιταν για το πλειοψηφικό πακέτο. Αγορεστής η Hellenic Healthcare του ομίλου CVC Capital Partners. Στο πάνω μέρος του πρωτοσέλιδου, πόλεμος κυβέρνησης κατά Γιάννης Τουρνάρα. Ενόχληση Μάριου Ντράγκη για τις συνεχείς επιθέσεις στην Τράπεζα Ελλάδος. Παρέμβαση 46 βουλευτών του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν είμαστε δέκο, απαντά ο διοικητής. Ταξίδι αστραπή για λύση πριν από το νέο ναυάγιο στο Eurogroup στις Βρυξέλλες. Ο Ευκλήδης Τσακαλώτος. Στον αέρα παραμένει η επιστροφή της Τρόικας. Πολιτική λύση ζητά ξανά η κυβέρνηση. Αρνητικό ρεκόρ 3,5 ετών στην κατανάλωση, σύμφωνα με τα στοιχεία του ΙΟΒΕ, και ώρα 0 για το μέλλον της ΔΕΗ. Πώληση μονάδων, η ΓΕΝΟΠ κατήγγειλε ότι θα απολυθούν και οι υδροηλεκτρικοί σταθμοί, αφήνοντας αιχμές για την κυβέρνηση. Και ένα ακόμα θέμα της ημερησίας, τρομοκρατικό χτύπημα στην Αγία Πετρούπολη, συναγερμός στην Ευρώπη.
στην εφημερίδα Καθημερινή. Φωνικό τρομοκρατικό χτύπημα στην Αγία Πετρούπολη. Φωνική έκρηξη σημειώθηκε χθες στο μετρό της Αγίας Πετρούπολης, τη στιγμή που ο πρόεδρος Βλάντιμιρ Πούτιν βρισκόταν στη γενέτειρά του. Τουρισμός με μουσεία σε χειμερή ανάρκη. Αδυνατούν να λειτουργήσουν με διευρυμένο ωράριο. Ένα ακόμα θέμα που αναδεικνύει σήμερα η εφημερίδα Καθημερινή. Προσπάθεια αποτροπής του ναυαγίου με την Τρόικα. Στις Βρυξέλλες σήμερα Τσακαλώτος Αχτσιόγλου. Επίσης, νέο πλήγμα στο κύριο των Παρλαδικών. Επαναληπτικές το Σεπτέμβριο χωρίς συγκεκριμένες θέσεις. Και 113.100 έλεγχοι με στόχο έσοδα 4 δισεκατομμύρια το 2017, κατά 97.000 υπερθυμίσεις και 97.000 υπερθυμίσεις οφείλεται του δημοσίου και ένα ακόμα θέμα ανακάλυψη νέας πυραμίδας στην Αίγυπτο. Πάμε στην Κοντρα Νιούς. Να κουρευτεί το ελληνικό χρέος όπως οι Αμερικανοί κούρεψαν το χρέος της Γερμανίας το 1953, μεγάλες γερμανικές εφημερίδες το ζητούν. Το γερμανικό οικονομικό θαύμα οφείλεται σε κούρεμα του χρέους από τους συμμάχους. Διαφορετικά, οι Γερμανοί θα πεινούσαν ακόμα, κάτι το οποίο το έγραφε χθες και η εφημερίδα Handelsblatt. Πόλεμο στον Πούτιν κήρυξαν οι Ισλαμιστές. 11 νεκροί και 45 τραυματίες από την τυφλή βομβιστική επίθεση στο μετρό της Αγίας Πετρούπολης. Και έρευνα για την ακίνητη περιουσία του Γιάννη Παπαντονίου ξεκίνησαν οι δικαστικές και εισαγγελικές αρχές μετά την ονομαστική καταγγελία που έκανε στη Βουλή ο Σταύρος Θεοδωράκης. Στην αυτεμπορική, 7.296 αφημοί χρωστούν 74 δισεκατομμύρια. Στοιχεία σοκ από την ανάλυση ανεξάρτητης αρχής δημοσίων εσόδων για τα ληξιπόδεσμα χρέη ύψους 92,9 δισεκατομμύριων των ιδιωτών προς την εφορία. Περισσότεροι από 200.000 έλεγχοι το 2017, οι 23.300 θα αφορούν καταθέσεις και φοροδιαφυγή. Η εκτινογραφία των χρεών προς την εφορία, όπως την αποτυπώνει σήμερα η εφημερίδα Ναυτεμπορική. Επίσης, επιστρέφουν άρον-άρον στις Βρυξέλλες, ίστατη προσπάθεια της ελληνικής διαπραγματευτικής ομάδας να κλείσει δεύτερη αξιολόγηση, στόχος να μην χαθεί άλλος πολύτιμος χρόνος εν ώψη του Eurogroup στις 7 Τετάρτου. Varde Partners με στρατηγικό εταίρο η Lambda Malls. Επίσης, Ρωσία 10 νεκροί από τρομοχτύπημα στην Αγία Πετρούπολη και για ΟΗΟΒΕ, τα στοιχεία του ΟΗΟΒΕ. Αντίθετες μετρήσεις για το κλίμα στην αγορά και στο πάνω μέρος του πρωτοσέλιδου της Ναυτεμπορικής, Θάνος Κατσάμπας. Ο έντιμος συμβασμός είναι ανέντιμη διαπραγμάτευση. Αυτό λέει ο πρώην εκπρόσωπος της Ελλάδος στο Δέλτα Νετάφ, ο οποίος μιλάει στην Ναυτεμπορική. Και Κριστίν Λαγκάρντ, αναγκαίες οι μεταρρυθμίσεις αλλά και η ρύθμιση του χρέους, λέει η Γενική Διευθύντρια του Δέλτα Νετάφ. Τα νέα, αλάτι στην πληγή του ΣΥΡΙΖΑ, η ιδιωτικοποίηση. Αναταράξει σε κυβέρνηση και κόμμα προκαλεί η μεταβίβαση εταιρείων στο υπερταμείο. Τσακαλώτος και Αχτσιόγλου στις Βρυξέλλες για την αξιολόγηση. Η νέα λίστα με τις 46 δημόσιες εταιρείες και κρατικές συμμετοχές που αναδεικνύει σήμερα σε πρωτοσέλιδο της εφημερίδα Τα Νέα. Έως 300 ευρώ το μήνα τρώει η προσωπική διαφορά της συντάξης. Και επίσης μας έπνιξαν στους φόρους και στις κατασχέσεις. 1,5 περίπου εκατομμύριο κατασχέσεις, 600 το 2016, 670.000 περίπου κατασχέσεις, το 2015 μια αύξηση 128,6%. Και επίσης το στίγμα γράφει μεγάλωσε στην Ανατολική Γερμανία, ξέρει από κομμουνιστές, αυτό αναφέρει το στίγμα σήμερα των νέων. Και στο ρίζοσπάστη, ακόμα ψηλότερα ο πύχης για την υλοποίηση των αποφάσεων. Ολοκληρώθηκαν εργασίες του 20ου Συνεδρίου του ΚΚΕ. Η πολιτική απόφαση, εισήγηση και το κλείσιμο της απερχόμενης Κεντρικής Επιτροπής ψηφίστηκαν ομόφωνα και στον Κυριακάτικο ριζοσπάστη η πολιτική απόφαση του 20ου Συνεδρίου του ΚΚΕ.
Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι εδώ στην πρώτη σελίδα στην οικονομία. Το ελληνικό χρηματιστήριο παρακολουθούμε κινείται ανωδικά, ξεκίνησε ανωδικά. Αυτή την ώρα ενισχύεται κατά 0,50% στις 670,67 μονάδες με τον τζίρο στα 2,8 εκατομμύρια. Έφτασε να ενισχύεται ακόμα και κατά 0,92%, έφτασε δηλαδή μέχρι και τις 673,43 μονάδες. Που, είναι, που αγγίζει υψηλά έτους, αν δεν κάνω λάθος, αυτό το στιγμιαίο άγγιγμα του ελληνικού χρηματιστήριου στις 673 μονάδες. Επίσης, παρατηρούμε την Τράπεζα Πυρέως στο σύν 3%, η Αλφα στο σύν 1,80% τα κέρδη, όπως και η Eurobank, η Εθνική στο σύν 0,82%, κέρδη 1% και για τη μετοχή της ΔΕΗ. Σήμερα αυτή είναι εντάχει η εικόνα του ελληνικού χρηματιστηρίου, κυρίως των τραπεζικών μετοχών και της ΔΕΗ που παρακολουθούμε συνεχώς το τελευταίο χρονικό διάστημα. Πάμε όμως να δούμε το πώς έχουν ξεκινήσει και τα μεγάλα χρηματιστήρια της Ευρώπης, να δούμε τι ακριβώς απασχολεί τους επενδυτές και εκεί. Στην αίθουσα ειδήσεων θα βρούμε τη συνάδελφο την Ματίνα Τεχαρκοφτάκη να μας μεταφέρει τις εξελίξεις. Καλημέρα, Ματίνα. Καλημέρα, Βασίλη. Λοιπόν, έχουμε κέρδη στο ελληνικό χρηματιστήριο. Προφανώς θα δούμε και συνέχεια για ποιο λόγο συμβαίνει αυτό. Δώσε μας όμως το στίγμα στις ευρωπαϊκές αγορές. Θετικά, λοιπόν, είναι τα πρόσημα και για τους δείκτες των μεγαλύτερων ευρωπαϊκών χρηματιστηρίων. Βέβαια, στις πρώτες ώρες της σημερινής συνεδρίας, να δούμε αν θα καταφέρουν να κρατήσουν τα συγκεκριμένα κέρδη και να παραμείνουν σε θετικό έδαφος μέχρι το τέλος. Συγκεκριμένα, ο FTSE 100 στο Λονδίνο ενισχύεται 0,51%. Μοναδική εξαίρεση σε αυτό το θετικό κλίμα αποτελεί ο γερμανικός DAX στη Φραγκφούρτη, ο οποίος βέβαια υποχωρεί οριακά 0,08%, κέρδη 0,04% και για το γαλλικό CAC 40 στο Παρίσι, και το ιταλικό χρηματιστήριο βρίσκεται σε θετικό έδαφος και ενισχύεται 0,14%, και το ισπανικό χρηματιστήριο στο ίδιο θετικό κλίμα 0,15% αυτή τη στιγμή τα κέρδη. Λοιπόν, να ανοίξουμε και μια ματιά και στις ισοτιμίες των νομισμάτων και στο ευρωδολάριο αλλά και στη στερλίνα σε σχέση με το αμερικανικό νόμισμα. Διότι κάθε το οποίο συμβαίνει, όπως έχουμε ξαναπεί, επηρεάζει κατευθείαν την αγορά συναλλάγματος, τις ισοτιμίες. Άρα λοιπόν, πού βρισκόμαστε, Ματίνα, αυτή την ώρα? Το ευρώ λοιπόν υποχωρεί οριακά έναντι του αμερικανικού νομίσματος και η ισοτιμία διαμορφώνεται στο 1,065 και η στερλίνα υποχωρεί οριακά και διαμορφώνεται στο 1,24 έναντι του δολαρίου. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε μια εταιρεία και μια μετοχή, το πώς ακριβώς κινείται. Είχαμε πει το προηγούμενο χρονικό διάστημα για κάποια θέματα, για κάποια προβλήματα που έχει αντιμετωπίσει η αυτοκινητομηχανία, η Τέσλα. Τι ακριβώς συμβαίνει πλέον, Ματίνα, για την εταιρεία ηλεκτρικών αυτοκινήτων? Ναι, είναι πολύ καλά τα νέα για τη συγκεκριμένη εταιρεία, για την Tesla, η οποία αυτή τη στιγμή καταγράφει η μετοχή της άνοδο, ανωδικό ράλι στο χρηματιστήριο της Νέας Υόρκης, με την κεφαλαιοποίησή της να διαμορφώνεται στα 47,5 δισεκατομμύρια δολάρια, ενώ αντίθετα της Ford υποχώρησε στα 45 δισεκατομμύρια δολάρια. Μετά και τις απογοητευτικές πωλήσεις που κατέγραψε η αμερικανική αυτοκινητοβιομηχανία Ford τον Μάρτιο. Γενικότερα, οι πωλήσεις αυτοκινήτων στην άλλη άκρη του Ατλαντικού το συγκεκριμένο διάστημα ήταν μέτριες. Και φυσικά η αμερικανική αγορά είναι μια πολύ σημαντική αγορά για τις αυτοκινητοβιομηχανίες. Αυτό έχει αποδειχθεί. Να πούμε βέβαια ότι η Tesla, η εταιρεία ηλεκτρικών αυτοκινήτων, θεωρείται, θα λέγαμε, το διαμάντι για τους επενδυτές και τους αναλυτές. Σύμφωνα με άρθρο που έγραψαν στους Financial Times, θεωρούν ότι ενδέχεται να ξεπεράσει η μετοχή της και την Ford και την αυτοκινητοβιομηχανία Ford, ενώ θεωρούν ότι μπορεί να κάνει η Tesla ό,τι κατάφερε να κάνει ο Henry Ford για τα βενζινοκίνητα αυτοκίνητα, δηλαδή να προσφέρει στην αγορά αξιόπιστα, φθηνά, ηλεκτρικά αυτοκίνητα, και μάλιστα έχουν μεγάλη ανταπόκριση και στην κινέζικη αγορά, μια τεράστια αγορά, καθώς είδαμε ότι το προηγούμενο διάστημα οι πωλήσεις της Tesla αυξήθηκαν σημαντικά στην Κίνα. Στην Ελλάδα δεν ξέρουμε πολύ καλά αυτή την εταιρεία, διότι είναι στην επόμενη γενιά της τεχνολογίας. Το ηλεκτρικό αυτοκίνητο και δει στην Αθήνα, λίγο δύσκολο. Και είναι και αρκετά ακριβά αυτοκίνητα, είναι Βασίλη. Αρκετά ακριβά και πολύ γρήγορα κιόλας. Ταιριάζει στο ράλι της μετοχής που έχει κάνει.
Λοιπόν, Ματίνα, δώσ' μας λίγο και το στίγμα τι συνέβη, τα στοιχεία μάλλον που έχουμε και από τις Ηνωμένες Πολιτείες για τη μεταποίηση, νομίζω, είναι τα στοιχεία αυτά. Ναι, η μεταποίηση λοιπόν στην άλλη άκρη του Ατλαντικού για τον μήνα Μάρτιο επιβραδύνθηκε, αναπτύχθηκε λοιπόν με χαμηλότερο ρυθμό σε σχέση με τον προηγούμενο μήνα, σύμφωνα λοιπόν και με τα στοιχεία που δημοσιεύθηκαν από την αντίστοιχη οικονομική υπηρεσία. Ο δείκτης μεταποίησης διαμορφώθηκε στις 57,2 μονάδες το Μάρτιο, από 57,7 μονάδες το Φεβρουάριο, ενώ το Υπουργείο Εμπορίου ανακοίνωσε πως οι κατασκευαστικές δαπάνες αυξήθηκαν για το Φεβρουάριο κατά 0,8% στα 1,193 τρισεκατομμύρια δολάρια. Λοιπόν, πάμε τώρα να ρίξουμε μια ματιά στις ασιατικές αγορές. Νομίζω όχι σε όλες, Ματίνα. Ναι. Παραμένουν κλειστές και το χρηματιστήριο του Χονγκ Κονγκ και ο δείκτης Hang Seng και το χρηματιστήριο στη Σανγκάη. Παραμένουν κλειστά λοιπόν για τη σημερινή συνεδρίαση. Ωστόσο, ανοιχτό ήταν σήμερα ο ιαπωνικός δείκτης Nikkei, ο οποίος έκλεισε με απώλειες 0,31%, και να πούμε ότι οι ασιατικές αγορές παραμένουν κλειστές. Ωστόσο, περιμένουν μια πολύ σημαντική συνάντηση που θα έχει αυτή την εβδομάδα ο Ντόναλντ Τραμπ με τον επικεφαλής της Κίνας, τον Ξι Τζινπίνγκ, και όλοι μπορεί πιστεύουν ότι λόγω και του παρελθόντος ανάμεσα στα δύο κράτη και των δηλώσεων του Ντόναλντ Τραμπ, μπορεί αυτή η συνάντηση να είναι όχι και σε τόσο ευχάριστο κλίμα, αλλά μάλλον να επικρατήσει κάποια ένταση, και φυσικά οι ασιατικές αγορές περιμένουν να δούμε πώς θα αντιδράσουν σε αυτή τη συνάντηση και τι θα βγει. Θυμίζουμε όμως τη ζώνη ελευθέρου εμπορίου με τις χώρες του Ατλαντικού, με τις χώρες από εκεί που, του Ειρηνικού, που ο Ντόναλντ Τραμπ είπε ότι τελικά δεν θα προχωρήσει αυτή η ζώνη, και αρκετές χώρες όπως η Νέα Ζηλανδία έσπευσαν, αυτό ήταν για να μπορέσουν να βγάλουν στην άκρη την Κίνα, να μην μπορέσει η Κίνα δηλαδή να αναπτυχθεί περαιτέρω σε ό,τι αφορά το εμπόριο. Αυτό και αυτό το σκοπό έχει στην ουσία αυτή η ζώνη εμπορίου. Και τώρα αρκετές χώρες πάνε μαζί με την Κίνα για να μπορούν να αντισταθμίσουν στην ουσία. Πάνε με τον αντίπαλο θεωρητικά αυτών που προσπαθούσαν να φτιάξουν τη ζώνη εμπορίου. Άρα θα έχει ιδιαίτερη σημασία να δούμε και για αυτή το ανάγχωμα που βάλε ο Ντόναλντ Τραμπ στο εμπόριο. Είναι. Με τις χώρες και την Κίνα φυσικά. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, να δούμε πώς θα αποτυπωθεί και αυτό. Τώρα, Ματίνα, η χρυσό και αργό πετρέλαιο, πού ακριβώς βρισκόμαστε, πού κινούνται? Ο χρυσός συνεχίζει το ανωδικό του ράλι, ενισχύεται αυτή τη στιγμή 0,47% στα 1.259 δολάρια η ουγγιά. Στον αντίποδα, το πετρέλαιο παραμένει στο ψυχολογικό όριο των 50 δολαρίων. Μάλιστα, βρίσκεται αυτή τη στιγμή στα 50,07 δολάρια το βαρέλι, ωστόσο υποχωρεί περίπου 0,4%. Λοιπόν, και τέλος, να θύμισε μας το τι ακριβώς συνέβη χθες στη Wall Street. Ναι, η Wall Street λοιπόν έκλεισε χθες με απώλειες. Συγκεκριμένα, ο βιομηχανικός δείκτης Dow Jones έκλεισε στο μείον 0,06%. Απώλειες και για τον S&P 500 στο μείον 0,18%. Σε αρνητικό έδαφος και ο τεχνολογικός δείκτης Nasdaq με απώλειες 0,29%. Ματίνα, να σας ευχαριστούμε πολύ για την ενημέρωση από το Διεθνή Χώρο. Εμείς να πούμε ότι παραμένουν τα κέρδη στο ελληνικό χρηματιστήριο, έστω και μικρά, έχουν μαζευτεί λίγο, 0,40% στις 669,97 μονάδες, ο τζίρος στα 4,5 εκατομμύρια. Έχουμε το ελληνικό δεκαετές ομόλογο, έχει επιστρέψει ελάχιστα πάνω από το 7%, 7,02% είναι αυτή την ώρα η απόδοση του ελληνικού δεκαετούς ομολόγου. Θα πάμε σε αυτό το σημείο να δούμε χρήσιμες πληροφορίες, μάλλον θα πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Θα επιστρέψουμε σε ελάχιστα λεπτά να δούμε τι ακριβώς μαθαίνουμε από το οικονομικό επιτελείο για την επιστροφή των θεσμών, μάλλον της διαπραγματικής ομάδας στους θεσμούς στις Βρυξέλλες. Εκεί θα πάμε ξανά, στις Βρυξέλλες εκτός χώρας θα συνεχιστούν διαπραγματεύσεις, και φυσικά θα έχουμε εδώ και χρηματιστηριακό αναλυτή διεθνών αγορών, να μιλήσουμε για ό,τι ακριβώς απασχολεί τους επενδυτές διεθνώς και όχι μόνο. Επιστρέψαμε, κυρίες και κύριοι, εδώ στην πρώτη σελίδα στην οικονομία στο SBC. Πάμε να πάρουμε λίγο το ρεπορτάζ για το τι ακριβώς συμβαίνει με το θέμα της διαπραγματευτικής ομάδας που μεταβαίνει εκτάκτως στις Βρυξέλλες. Να συνδεθούμε με τον Τάσο Δασόπουλο, τον οικονομικό μας συντάκτη, για να δούμε τι πληροφορίες υπάρχουν από το οικονομικό επιτελείο της κυβέρνησης. Καλημέρα, Τάσο.
Καλημέρα, Βασίλη. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, πώς λήφθηκε αυτή, πώς πήραμε αυτή την απόφαση να πάμε ξανά στις Βρυξέλλες? Ήταν η διαπραγμάτευση του στο παρασκήνιο τις τελευταίες ώρες? Ναι, μάλλον. Όπως και την πρώτη φορά που μπήκαμε σε ένα κύκλο συναντήσεων στις Βρυξέλλες πριν από 20 μέρες πριν, μετά το τελευταίο Eurogroup, έτσι και τώρα αποφασίστηκε πριν το Eurogroup της Μάλτας να επιστρέψουν, βέβαια, μέχρι αδιάκριτες το βράδυ. Ούτε το Υπουργείο Οικονομικών, αλλά ούτε και οι Βρυξέλλες έλεγαν ξεκάθαρα, ούτε επιβεβαίωναν, ούτε διέψευδαν την αποστολή. Τάσο, μήπως στην ουσία, εκεί που περιμέναμε επιστροφή των θεσμών στην Αθήνα, τελικά τη διαπραγμάτευση την κάνουμε εμείς στις Βρυξέλλες, αντί των θεσμών στη χώρα μας, και με αυτόν τον τρόπο πάμε για κλείσιμο της τεχνικής συμφωνίας, δηλαδή να μην περιμένουμε επιστροφή των θεσμών στην Αθήνα? Όχι, αυτό δεν νομίζω ότι... Γιατί η επιστροφή των θεσμών στην Αθήνα είχε ως στόχο να κλείσουν οι τεχνικές λεπτομέρειες, δηλαδή επιμέρους θέματα. Η άνοδος της ελληνικής αποστολής στις Βρυξέλλες έχει ως στόχο να πλησιάσουν οι δύο πλευρές στα μεγάλα θέματα, στα ανοιχτά θέματα, στα θέματα τα οποία υπάρχουν μεγάλες διαφορές ακόμα, το ασφαλιστικό, το εργασιακό και λιγότερο τα ενεργειακά. Ο κ. Τανακόπουλος πριν δύο μέρες είχε προαναγγείλει για πρωτοβουλίες μέσα στην εβδομάδα. Ναι. Αυτό είναι το ένα σκέλος των πρωτοβουλίων. Έχουμε μέσα στην εβδομάδα, αύριο, έρχεται στην Αθήνα ο Ντόναλντ Τούσκ, ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου. Βεβαίως είναι μια σχεδόν εθιμοτυπική επίσκεψη. Σωστά. Λόγω της επανεκλογής του στη θέση του. Αλλά θα έχει την ευκαιρία να συνταχθεί και με τον Πρωθυπουργό και με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Την Παρασκευή έρχεται ο κύριος Στάινμαϊερ, ο νέος πρόεδρος της Ομοσπονδιακής Γερμανίας. Θεωρούμε ότι από αυτές τις δύο συναντήσεις και τις διαπραγματεύσεις που θα γίνονται στις Βρυξέλλες μέχρι την Πέμπτη, γιατί την Πέμπτη θα αποχωρήσουν όλοι πλην της κυρίας Αξιόγλου που έχει εναχθεί επίσημα στην ελληνική διαπραγματευτική ομάδα, για να πάνε στη Μάλτα. Τώρα, σαφές πρόγραμμα, αφού όπως σου είπα ήταν δύσκολο να επιβεβαιώσουμε και το ταξίδι στις Βρυξέλλες. Σαφές χρονοδιάγραμμα και ατζέντα συναντήσεων, γιατί πέραν από τις επίσημες συναντήσεις ξέρουμε ότι στις Βρυξέλλες θα είναι σίγουρα ο κ. Τόμψεν. Μάλιστα. Ούτως ή άλλως, το είχαμε πει και την προηγούμενη φορά ότι στις διαπραγματεύσεις στις Βρυξέλλες δεν υπάρχει χρονοδιάγραμμα, δεν ανακοινώνεται, όπως και δεν ανακοινώνεται και συναντήσεις ή το περιεχόμενο των συναντήσεων. Σε αντίθεση με αυτά που όταν έρχονται στην Αθήνα, που κάθε βράδυ από το οικονομικό επιτελείο μας έρχεται και ένας στους οικονομικούς συντάκτες ένα email με το τι ακριβώς θα περιλαμβάνουν και τι ώρα οι διαπραγματεύσεις. Θέλουμε να κρατήσουμε τον τύπο μακριά. Δεν βλέπω αυτό, νομίζω ότι είναι. Είπαμε το σταγονόμετρο οι πληροφορίες. Ναι. Αλλά σίγουρα θα έχει ο κύριος Τσακαλώτος και ο κύριος Χουλιαράκης που συμπληρώνει την αποστολή. Ναι. Θα έχουν συναντήσει και με τον κύριο Ντάιζενμπλουμ, ο οποίος βέβαια δεν φαίνεται να έχει καμία διάθεση να αναλάβει νέα πρωτοβουλία. Μάλιστα. Δηλαδή ανάλογη αυτή που ανέλαβε στις 20 Φεβρουαρίου, θυμόμαστε, την προσύσκεψη που έφερε τις δύο πλευρές πιο κοντά και επανεκκίνησε ουσιαστικά τις διαπραγματεύσεις. Αλλά και με τον κύριο Μοσκοβίση και ο κύριος Τσακαλώτος, εκτός από τη διαπραγμάτευση εκεί, θα προσπαθήσει να έχει επαφές και με τους όμορφους ομολόγους που μπορούν να σταθούν γλυκά στο πλευρό να της φτιάξει Ελλάδας. Κλίμα δηλαδή εν ώψη του άτυπου Eurogroup της Μάλτας. Τάσο, να σε ευχαριστώ πολύ για το ρεπορτάζ. Περιμένουμε να δούμε πρώτα απ' όλα κάτι, να έχουμε περισσότερες πληροφορίες για αυτή την έκτακτη επίσκεψη, το έκτακτο ταξίδι της διαπραγματευτικής ομάδας της κυβέρνησής μας στις Βρυξέλλες για την περιβόητη τεχνική συμφωνία. Αυτό παρακολουθεί και το ελληνικό χρηματιστήριο, 0,36% επάνω είναι. Πάμε τώρα να αλλάξουμε λίγο θέμα, πάμε να δούμε τι σημαίνει και στον υπόλοιπο κόσμο πέραν της δικής μας της διαπραγμάτευσης, αν και βρισκόμαστε στο επίκεντρο, αλλά δεν είναι η Ελλάδα πλέον το βασικό κομμάτι που απασχολεί τις αγορές, τα χρηματιστήρια και τους επενδυτές διεθνώς. Μαζί μας
Στο στούντιο SBC ο κύριος Ηλίας Λάζαρης, αναλυτής διεθνών αγορών. Καλώς ήρθατε, καλημέρα. Καλημέρα. Έχουμε πάρα πολλά θέματα σε παγκόσμιο επίπεδο. Πρώτα να το ξεκινήσω λίγο διαφορετικά. Οι προβλέψεις για την παγκόσμια ανάπτυξη είναι πιο θετικές για φέτος? Νομίζω ότι υπάρχει μια αίσθηση αισιοδοξίας στις αγορές. Αυτό διατυπώνεται και εκφράζεται και από τους χρηματιστηριακούς δείκτες που παραμένουν, που δεν απομακρύνονται μάλλον από τα ψηλά τους. Δεν υπάρχει κάποια ουσιαστική διόρθωση, αν και θα έπρεπε μετά από τόσα χρόνια ανόδου. Και επιπλέον θα επιβαλλόντανε, αν σκεφτεί κανείς πόσα ανοιχτά θέματα υπάρχουν διεθνώς. Παρ' όλα αυτά δεν βλέπουμε ουσιαστική διόρθωση στις αγορές. Αυτό αντικατοπτρίζεται από τους δείκτες, όπως είπα. Δεν νομίζω ότι είναι ανησυχητικά τα πράγματα. Ακόμα και η εκλογή του νέου Προέδρου στις Ηνωμένες Πολιτείες που ανησύχησε τις αγορές δείχνει να κυλάει ομαλά. Τις ανησύχησε τελικά, κύριε Λαζαρή, η εκλογή του Ντόναλντ Τραμπ? Διότι είχαν γραφτεί πάρα πολλά πριν την εκλογική διαδικασία στις Ηνωμένες Πολιτείες. Λέγανε αρκετά και δημοσιογραφικά μέσα ενημέρωση του εξωτερικού ότι βγάζαν ακόμα και στατιστικά. Δηλαδή, κάθε φορά που είχαμε εκλογή Προέδρου και αλλαγή ηγεσία στις Ηνωμένες Πολιτείες, εκεί που ήταν σε ψηλά επίπεδα ο Ντάου Τζόουνς, για παράδειγμα, έπεφτε η δείκτη στις Ηνωμένες Πολιτείες. Έκανε μια μεγάλη διόρθωση. Και αυτό έλεγαν και για τώρα, επειδή είναι ούτως ή άλλως ήταν κοντά στις 20.000 μονάδες τότε, λέγανε ότι χρωστά μια μεγάλη διόρθωση. Ακριβώς. Τελικά δεν είχε έρθει αυτή. Τελικά δεν ήρθε. Νομίζω ότι ανησύχησε τις αγορές σε επίπεδο μελανιού που χύθηκε, σε άρθρα που εξέφραζαν ανησυχίες, αλλά όχι επί της ουσίας στις τιμές των μετοχών. Ίσως ξέρανε καλύτερα οι αγορές. Νομίζω πολλές φορές αποτυπώνουν διαφορετικά, τελικά, με διαφορετικό τρόπο από τα μέσα ενημέρωση. Τελικά ξέρανε καλύτερα από τις ανησυχίες που εκφραστήκανε και παρέμειναν κοντά στα ψηλά. Κινηθήκανε μάλλον σε κάποιες στιγμές αρκετά καλύτερα από το αναμενόμενο, από τις ανησυχίες μάλλον. Βλέπουμε τις απειλές σε εισαγωγικά του κυρίου Τραμπ να μην προχωράνε, να μην μπορεί να μπλοκάρει νομοσχέδια όπως προσπάθησε στην Αμερική, να μην θέλει να καταστρέψει τον κόσμο υπέρ της Αμερικής, όπως φοβόμασταν, και όλο αυτό υπέρ των χρηματιστηριακών δικτών, ειδικά στην Αμερική. Εντάξει, ούτως ή άλλως, τον θεών νομίζω πλέον και ως ένας άνθρωπος της αγοράς, ένα επιχειρηματία, ο οποίος ξέρει πώς λειτουργεί τουλάχιστον η αγορά, ξέρει και πώς λειτουργούν οι αγορές. Ναι. Νομίζω κάπως έτσι πλέον τον αντιλαμβάνονται. Ακριβώς. Και οι επένδυτες διεθνώς. Ακριβώς αυτό είναι το θετικό σενάριο που βλέπαμε πριν τις εκλογές. Επιβεβαιώνεται το θετικό σενάριο και πλέον η αφορμή σε εισαγωγικά για διόρθωση των αγορών, η οποία ίσως και να χρειάζεται μετά από τόσα χρόνια ανόδου, περνάει στη Fed και στην αύξηση των επιτοκίων που αναμένεται για φέτος. Διπλή έχει πει. Έχει πει διπλή. Ναι, κάπως έτσι. Μία που έχει γίνει και άλλες δύο. Και άλλες δύο ακόμα, ναι. Έχω διαβάσει και άρθρα ότι είναι πιθανόν συνολικά 4 μέσα στη χρονιά. Κανείς δεν ξέρει, μόνο η Fed. Νομίζω ότι ακόμα οι αγορές αντέχουν κάποιες αυξήσεις επιτοκίων. Από ένα σημείο και μετά όμως θα πρέπει να αρχίσουν να λυγίζουν, γιατί δεν μπορεί οι αποδόσεις του βασικού επιτοκίου να είναι μεγαλύτερες από τη μερισματική απόδοση στην Αμερική. Θα αναγκαστεί στη συνέχεια, αν προχωρήσει και αυτές τις κινήσεις η Fed, θα αναγκαστεί κάποια στιγμή και η Ευρώπη να κάνει κάτι αντίστοιχο? Γιατί ο Τραμπ παίρνει μια απόφαση, την παίρνει άμεσα, ενώ στην Ευρώπη, και αυτό είναι το μεγάλο αρνητικό, πρέπει να γίνει διαβούλευση, να υπάρξει ξανά δεύτερη διαβούλευση, να πάμε σε μια σύνοδο κορυφής και έπειτα μετά κάποια στιγμή να το διαρρεύσουμε και στον τύπο για να κόψουμε τη δράση και μετά να πάρουμε την απόφαση αυτή. Έχετε δίκιο. Δυστυχώς, όπως έχει αποδειχθεί μετά από τόσα χρόνια, η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ένας βαριά γραφειοκρατικός οργανισμός, δυσκίνητος. Αυτό δεν αρέσει στις αγορές. Οι Αμερικάνοι είναι πολύ πιο ευέλικτοι, ξέρουν να βοηθάνε την οικονομία τους με την ευελιξία των αποφάσεων. Στην Ευρώπη είμαστε πιο γραφειοκράτες. Τώρα, αν θα πρέπει να ακολουθήσουμε αργά ή γρήγορα, ίσως ναι αργότερα, αλλά αυτό θα εξαρτηθεί από την πορεία των οικονομιών και στην Ευρώπη. Διευκολύνει την Ευρώπη η αύξηση των επιτοκίων που έρχεται στην Αμερική και που ήδη ξεκίνησε. Από κάποιο σημείο και μετά θα πρέπει να δούμε τα μεγέθη, την αύξηση του ΑΕΠ στην Ευρωζώνη
για να προχωρήσει κάποια στιγμή η Fed και σε αντίστοιχες κινήσεις, καταρχάς να περιορίσει το QE ή να το σταματήσει, αλλά αυτό νομίζω ότι έρχεται προς τα τέλη του χρόνου. Προς το τέλος του 2017. Ναι. Από το, μάλλον από το Σεπτέμβριο και μετά θα αρχίσουμε να το σκεφτόμαστε πιο σοβαρά. Διότι εδώ παίζει ρόλο και ο πληθωρισμός προφανώς. Προφανώς πολλά διάφορα οικονομικά μεγέθη. Η Γερμανία πιέζει όμως να σταματήσουμε το. Γιατί έχει φτάσει ο πληθωρισμός, έχει τσιμπήσει δηλαδή. Ναι. Αγγίζει το 2% που θέλει. Δεν το έχει πλησιάσει, αλλά το αγγίζει. Κάποια στιγμή θα πρέπει να βάλουμε και την ανεργία στη μέση. Διότι στις Ηνωμένες Πολιτείες η Fed συνυπολογίζει πληθωρισμό και ανεργία. Στην Ευρώπη την ανεργία δεν την βάζουμε. Δεν τη βάζει η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα μέσα, που είναι βασικός παράγοντας. Κοιτάξτε, αυτό είναι ένα λάθος από τη γέννηση του ευρώ και είναι το γερμανικό χέρι πίσω από αυτά. Ξέρουμε όλοι ότι ακόμα και στη συνθήκη του Μάστριχτ για τη δημιουργία του ευρώ, που πρωτοαναφέρθηκε, τότε ο όρος ήταν ο πληθωρισμός και είναι οι Γερμανοί που είναι καθαρά μονεταριστές. Τους ενδιαφέρει το σκληρό νόμισμα πρώτα και μετά η ανεργία. Στην ιστορία τους πάντως δύο φορές την είχαν πάθει σε επίπεδο πληθωρισμού και δεν θέλουν να την πάθουν και τρίτη φορά. Ακριβώς. Ακριβώς. Είναι και η πικρή εμπειρία της μεταπολεμικής Γερμανίας με τον τραγικό πληθωρισμό. Αυτά τα προβλήματα τα πληρώνουμε κι εμείς, κι ας μην είμαστε Γερμανοί. Είναι επί της ουσίας γερμανικό δημιούργημα το ευρώ σε μεγάλο βαθμό. Και θα πρέπει να πορευτούμε με αυτούς τους όρους, για αν θέλουμε να συνεχίσει να υπάρχει το ευρώ. Πάντως, μιας και αναφερθήκατε στη συνθήκη του Μάστριχτ, που ορίζει στην ουσία μεταξύ άλλων, ορίζει και το ύψος των ελλημάτων των χωρών ακριβώς. Ή του χρέους των χωρών. Δηλαδή, σου λέει ότι πάνω από 3% του 3% δεν μπορεί να έχει έλλειμμα. Πας στο υπερβολικό έλλειμμα. Ή άμα έχει πάνω από το 60% του ΑΕΠ χρέος, έχει υπερβολικό χρέος. Κάτι το οποίο επειδή. Νομίζω ελάχιστες χώρες. Έχει αυτοκαταργηθεί. Έχει αυτοκαταργηθεί. Άρα θα πάμε και σε μια αλλαγή προφανώς, γιατί αυτό προαναγγέλλεται, φημολογείται και από την Ευρώπη. Ναι. Και αυτό είναι το θέμα. Δηλαδή πάλι αυτό το ακούμε εδώ και ένα χρόνο σχεδόν. Ακριβώς. Ότι συζητείτε στη Συνόδος, όποιος παρακολουθεί λίγο και τη Συνόδος παραπάνω, το αντιλαμβάνεται, αλλά και πάλι βλέπουμε καθυστέρηση. Φέτος η Ευρώπη, κύριε Λάζαρη, λόγω των εκλογικών αναμετρήσεων, θα καθυστερήσει. Να πάρει σημαντικές αποφάσεις, για παράδειγμα. Σίγουρα θα καθυστερήσει. Ένας λόγος είναι, όπως είπατε, εκλογικές αναμετρήσεις. Άλλος ένας λόγος είναι τα πολλά ανοιχτά θέματα και πέραν του οικονομικού, όπως το μεταναστευτικό. Βλέπουμε να εκφράζονται πολλοί ηγέτες της Ευρώπης για μια νέα μορφή της, έχοντας στο μυαλό τους όλα αυτά που αναφέραμε, το οικονομικό, το μεταναστευτικό, το ευρώ και τα θέματα του. Αρχίζουν πλέον και μιλάνε ανοιχτά σε εισαγωγικά για Ευρώπη πολλών ή δύο ταχυτήτων. Νομίζω ότι γίνονται διεργασίες, πάντα γίνονταν στην Ευρώπη, για το ποια θα είναι η αυριανή της μορφή. Ένα από τα σενάρια είναι και αυτό. Δεν ξέρω αν είναι θετικό ή αρνητικό για την Ελλάδα. Έχει κάποια θετικά και στο βλέπουμε εδώ πέρα σαν αρνητικό. Έχει τα θετικά ότι θα υπάρχει ένα σκληρός πυρήνας τον οποίο θα είμαστε αναγκασμένοι να ακολουθήσουμε, χωρίς να δεσμεύουμε οι μικρότερες χώρες τις μεγάλες. Το θέμα είναι πώς θα το χειριστούν και οι μεγάλες χώρες, ώστε να μην περιθωριοποιήσουν εντελώς τις μικρές. Ναι, αυτό θέλει τον ειδικό αυτό χειρισμό. Ακριβώς. Το πώς ακριβώς θα κινήσει. Θα μπορούσε να είναι και. Εγώ δεν είμαι απόλυτα κατά αυτού. Εξαρτάται από το χειρισμό που θα κάνουν οι μεγάλες εισαγωγικά χώρες της Ευρώπης. Πάντως. Για να πούμε λίγο για τις χώρες του Ευρωπαϊκού Νότου, που αυτές έχουν το μεγάλο πρόβλημα και αυτές φημολογείται ότι θα πάνε στην άλλη ταχύτητα της Ευρώπης. Είδα χθες, για παράδειγμα, κάτι πάρα πολύ απλό. Υπήρξε μια φημολογία ότι φρενάρει λίγο η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα τις αγορές κρατικών ομολόγων. Και ταυτόχρονα ανέβηκαν τα επιτόκια δανεισμού, ανέβηκαν τα ομόλογα, οι αποδόσεις των ομολόγων στις χώρες της Ευρωπαϊκής Περιφέρειας. Ναι. Βλέπουμε λοιπόν ότι και πάλι η Ευρωπαϊκή Περιφέρεια δεν είναι ακόμα έτοιμη. Δεν είναι, όχι. Δεν είναι. Υπάρχουν ενδογενή λειτουργικά προβλήματα στις οικονομίες του Νότου και ενδεχομένως και κάποιων χωρών της εισαγωγικά πρώην Ανατολικής Ευρώπης. Θα πρέπει πρώτα αυτά να αντιμετωπιστούν ή, εν πάση περιπτώσει, αν θέλουμε να λειτουργήσει η Ευρώπη, θα πρέπει οι χώρες εισαγωγικά της πρώτης κατηγορίας, της πρώτης ταχύτητας, να ενδιαφερθούν για να λύσουν αυτό. Ιδάλλως θα δημιουργηθούν τεράστια προβλήματα, τεράστια ανισότητα και ίσως αυτό να οδηγήσει και σε δύο Ευρώπες.
Να κάνω όμως ένα ερώτημα. Σε περίπτωση που το 2018, αρχές του 2018, θα έχουμε τα τεστ συντοχής Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας που μαθαίνουμε ότι θα είναι ιδιαίτερα αυστηρά. Και ανακοίνωση, νομίζω, Ιούνιο του 2018 θα το έχουμε, κάπου εκεί στα μέσα του 2018. Ναι, για τότε το περιμένουμε. Σε περίπτωση που δούμε ότι οι μεγάλες τράπεζες της Ευρώπης, της Κεντρικής Ευρώπης, έχουν πρόβλημα και δομικά προβλήματα, όπως φημολογείται ότι υπάρχουν σε αρκετές ακόμα χώρες. Δεν είναι μόνο δηλαδή της Ιταλίας. Που ανήκει η Τροπολιτική Νέα Ευρωπαϊκή. Είναι γνωστό το πρόβλημα της Deutsche Bank. Την Deutsche Bank και πολλών ακόμα τραπεζών. Αυτό δεν αλλάζει λίγο τη μορφή της Ευρώπης των υπολογιστών ταχυτήτων? Όταν έχει ένα τραπεζικό σύστημα, μεγάλες τράπεζες που καθορίζουν και το υπόλοιπο τραπεζικό σύστημα της Ευρώπης, όταν βλέπεις ότι έχουν προβλήματα. Αυτό ακριβώς το πρόβλημα συνηγορεί στο άλλο σενάριο της νέας Ευρώπης όπως υπάρχει τώρα, της μιας ταχύτητας. Που ίσως τελικά αποδειχθεί και το καλύτερο. Δηλαδή, νομίζω ότι είναι αυτό που εγγυάται τη συνοχή. Υπάρχει και τώρα αυτό το σενάριο με αρκετά προβλήματα, έτσι. Αλλά δεν μπορώ να πιστέψω ότι κάτι διαφορετικό θα έλυνε τα προβλήματα αυτά. Να το δούμε αυτό, γιατί νομίζω ότι πλέον το επόμενο βήμα της Ευρώπης είναι το τραπεζικό. Ναι. Έχω αυτή την αίσθηση. Και μετά θα πάμε στο αμιγώς οικονομικό. Προχωράει η ενιαία τραπεζική αγορά. Εντάξει, αυτό κάπως έχει γίνει. Δηλαδή, ότι έχουν μια εποπτική αρχή οι μεγάλες τράπεζες της Ευρώπης. Ναι, ναι. Νομίζω ότι αυτό θα πρέπει να ευαθυνθεί. Και αυτό είναι που σκέφτονται και οι Ευρωπαίοι ηγέτες. Θα πρέπει αυτό να πάρει όχι μόνο έκταση, αλλά και βάθος. Θυμάμαι μία δήλωση του Βούφκαν Σόιμπλε, του Γερμανού Υπουργού Οικονομικών, που είχε πει: όταν ξεκίνησε αυτή τη διαδικασία εποπτείας των μεγάλων τραπεζών, των ευρωπαϊκών τραπεζών, είχε πει: ας βάλουμε μέσα αρχικά τις μεγάλες, από το 2018 και μετά να συζητήσουμε να βάλουμε και τις περιφερειακές. Ναι. Γιατί ξέρουμε ότι οι γερμανικές περιφερειακές έχουν ένα πρόβλημα. Έχουν σκελετό στην τουλάπια, όπως λένε κάποιοι αναλυτές, κύριε Λαζάρη. Ναι, είναι αλήθεια. Άρα μετά τις γερμανικές εκλογές. Απλά το θυμίζω, γιατί δεν έχει αναφερθεί ξανά. Ισχύει αυτό. Γι' αυτό και φέτος, όπως είπαμε και πριν, το 2017 είναι πιο πολύ για την Ευρώπη ένας χρόνος αναμονής. Είναι και οι εκλογές, είναι πολλά θέματα στον αέρα, όπως είπαμε πριν. Θα περιμένουν οι ηγέτες να δουν στην πορεία του χρόνου πώς θα εξελιχθούν κάποια προβλήματα, όπως η πορεία των οικονομιών, όπως το μεταναστευτικό, βάλτε για να δουν τι αποφάσεις θα πάρουν. Βάλτε και τον Brexit. Και τον Brexit, βέβαια. Γιατί δεν ξέρουμε ακόμα τις επιπτώσεις που θα έχει σε αρκετές χώρες Ευρώπης. Έστω, έμεσα, άμεσα θα το δούμε. Φυσικά θα υπάρχουν επιπτώσεις, ειδικά για το Ηνωμένο Βασίλειο. Μπορεί να δούμε μια Σκωτία να αποσχίζεται από το Ηνωμένο Βασίλειο και να κάνει αίτηση να ξαναμπεί στην Ευρώπη, όπως είναι και η τυπική διαδικασία. Θα πρέπει να κάνει φάκελο νέου μέλους από την αρχή, σαν Σκωτία. Θα γίνει, δεν θα γίνει. Το 2017 θα λυθούν, όπως είπαμε, πολλές αποφάσεις, αλλά νομίζω ότι το πρώτο εξάμηνο αποκλείεται να δούμε κάτι ουσιώδες. Το μεγάλο πάντως θέμα είναι ότι θα κάνουν μεγάλες τράπεζες που είναι του Λονδίνου, μεγάλες επιχειρήσεις που είναι του Λονδίνου, αν θα αλλάξει ο χάρτης, ο πραγματικός χάρτης, δηλαδή εκεί που θα έχουν την έδρα τους, εκεί που θα δραστηριοποιούνται, θα έχουν τα κεντρικά τους γραφεία μεγάλες τράπεζες και μεγάλες επιχειρήσεις. Φαντάζομαι δηλαδή πολλοί να φύγει το ΣΥΤ και να πάει κάπου αλλού ενδεχομένως. Πολλοί που μας ακούνε θα έχουν ήδη διαβάσει ότι το Δουβλίνο προβάλλει σαν μια καλή επιλογή λόγω του χαμηλού φορολογικού. 12,5%. Είναι πολύ χαμηλό, κοντά στο 10%, δεν θυμάμαι πόσο. Γενικά είναι σε εισαγωγικά φορολογικός παράδεισος η Ιρλανδία. Ναι. Γι' αυτό και έχει προσελκύσει και πολλές αμερικάνικες εταιρείες που τη χρησιμοποίησαν εδώ και χρόνια σαν έδρα. Κάποιοι λένε ότι γι' αυτό το λόγο μπήκε και σε ένα μηχανισμό στήριξη, τη χτύπησαν. Ναι. Επειδή αρνήθηκε να ανεβάσει τους φορολογικούς συντελεστές. Τους φορολογικούς συντελεστές. Γι' αυτό και μπήκε, επειδή έδωσε για μια φορά μόνο στις τράπεζες 50 δισεκατομμύρια ευρώ κατάφερε από τον προϋπολογισμό του. Τους είπανε: έχεις πολύ μεγάλο έλλειμμα, άρα στη δίκτυα Μάστριχτ. Ναι. Πατήσαν εκεί και τη βάλανε σε μηχανισμό στήριξη. Ναι, επειδή σωστό. Αρνήθηκε να αυξήσει τους φορολογικούς συντελεστές. Ισχύει αυτό. Βέβαια, αυτό το γεγονός και το γεγονός ότι είχε τη δύναμη να μην το καταργήσει, δύναμη όχι μόνο θέλησης πολιτικής, αλλά και δύναμη στην οικονομία. Σαφέστατα. Δεν το κατάργησε, πολύ σωστά είπατε. Υπήρχε θέμα με τις τράπεζες, όντως το πρόβλημα έχει λυθεί. Και η Φραγκφούρτη όμως το διεκδικεί. Η Φραγκφούρτη είναι εξουρισμού η πρώτη επιλογή. Είναι το σίγουρο. Αλλά προβάλλουν εναλλακτικές του Παρισιού και του Δουβλίνου, όπως είπαμε. Σίγουρα το Λονδίνο έχει να χάσει πολλά από αυτό. Εμένα πάντως μου είχε κάνει εντύπωση το γεγονός ότι επειδή όταν γινόταν η αναδιάταξη, μάλλον η διανομή των χαρτοφυλακίων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η Βρετανία ήθελε το χαρτοφυλάκιο της ενέργειας, δεν το πήρε
Και τη έδωσαν το χαρτοφυλάκι και των κεφαλαιαγορών. Διότι το City είναι η καρδιά των κεφαλαιαγορών, όπως λέμε. Ισχύει. Και αυτό όμως το χάνει. Ναι. Λόγω του Brexit. Ναι. Κλονίζεται σίγουρα. Θα δούμε ποια μορφή θα πάρει όλο αυτό. Είπαμε, το 17 είναι χρονιά μεγάλου αναβρασμού σε πολλά θέματα, πολλά ανοιχτά θέματα και πολιτικά και οικονομικά. Το μεταναστευτικό μπαίνει πάντα και παραμένει. Θα δούμε. Εγώ πιστεύω ότι από το τέλος του 17 και μετά θα αρχίσουν να διαμορφώνονται κάποιες συνθήκες και κάποιες τάσεις σε όλα αυτά τα θέματα. Θα δούμε πώς θα το πάρουν οι αγορές, ανάλογα με την οικονομική κατάσταση που θα διαμορφωθεί, αλλά επί της ουσίας δεν περιμένουμε και μεγάλες διακυμάνσεις, έντονες δηλαδή, ούτε μεγάλες πιέσεις στις αγορές μέχρι τουλάχιστον το Σεπτέμβριο. Μέχρι το Σεπτέμβριο θα έχουμε τις γερμανικές εκλογές. Άρα μια νηνεμία, μια ηρεμία, ναι, για ναι. να μην διαταραχθούν διακύμανση οι κοινωνικές αναμετρήσεις. Διακύμανση των βασικών δικτών, όχι πάρα πολύ χαμηλά, αλλά ούτε και πάρα πολύ ψηλά. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Λάζα, να σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Που σας μένα μαζί μας. Καλή συνέχεια, καλημέρα. Καλημέρα. Εμείς θα πάμε σε αυτό το σημείο. Σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα χρήσιμες πληροφορίες. Επιστρέφουμε σε ελάχιστα λεπτά. Θα ρίξουμε μια αναλυτική ματιά και στην ελληνική χρηματιστηριακή αγορά, που σήμερα βλέπουμε περιμένει τις εξελίξεις με μικρά κέρδη μόλις 0,18%. Επιστρέψαμε, κυρίες και κύριοι, εδώ στην πρώτη σελίδα στην οικονομία στο SBC. Παρακολουθούμε την ελληνική χρηματιστηριακή αγορά. Αναμένει και αυτή τις εξελίξεις, με φόντο φυσικά την έκτακτη αποστολή της διαπραγματευτικής ομάδας κυβέρνησης στις Βρυξέλλες για να ξεπαγώσει προφανώς αυτή τη τεχνική συμφωνία. Πάμε να στο μιλήσουμε, να δούμε το τι ακριβώς συμβαίνει με το ελληνικό χρηματιστήριο. Θα στο μιλήσουμε τον κύριο Κωνσταντίνο Φέγκο, τον χρηματιστηριακό αναλυτή. Κύριε Φέγκο, καλημέρα σας. Καλημέρα σας και στους τηλεθεατές σας. Λοιπόν, ξεκινήσαμε ανωδικά σήμερα στο ελληνικό χρηματιστήριο. Νομίζω αυτή την είδηση ότι πάμε ξανά στις Βρυξέλλες, αναμένουν οι επενδυτές και οι αναλυτές. Κοιτάξτε, οι επενδυτές και οι αναλυτές περιμένουν την αξιολόγηση, δηλαδή να κλείσει η αξιολόγηση. Γενικά πρέπει να έχουμε κάποια νέα πολύ σύντομα. Πηγαίνουμε ολοταχώς για προβληματικές καταστάσεις. Δεν ξέρω, η περίοδος Απριλίου-Μαΐου είναι συνήθως λίγο περίεργη για το ελληνικό χρηματιστήριο. Δηλαδή έχουμε το Πάσχα, μετά το Μάιο είναι που υπάρχουν αυξημένες χρηματικές απαιτήσεις από πολλές εταιρείες.
Δηλαδή δεν είναι πάντα το καλύτερο διάστημα. Σε αυτό το διάστημα είχαμε όλα τα μέτωπα ανοιχτά, ας πούμε. Κύριε Φέγκο, το γεγονός ότι βρισκόμαστε κοντά στα υψηλά των τελευταίων 52 εβδομάδων, διότι πριν από λίγες μέρες αντίξαμε τις 674,97 μονάδες, που είναι και το υψηλό του τελευταίου έτους, και αυτή την ώρα βρισκόμαστε πέριξ των 670 μονάδων. Δηλαδή, το ελληνικό χρηματιστήριο αναμένει κάτι. Δεν είναι ότι είναι εντελώς απαθή το τελευταίο χρονικό διάστημα και λέει ότι ας έρθει αυτή η τεχνική συμφωνία, αυτή η αξιολόγηση και μετά βλέπω τι θα κάνω. Κινείται προς έτσι υψηλότερα επίπεδα. Τα αγγίζει δηλαδή, αλλά και πάλι τα αγγίζει διστακτικά ίσως. Τεχνικά φαίνεται ότι έχουμε κάνει διάσπαση προς τα πάνω, αλλά αν δεν αυξηθεί ο τζίρος σε αυτά τα επίπεδα, δεν σημαίνει τίποτα αυτό. Δηλαδή έχουμε διασπάσει κάποιες αντιστάσεις. Από εκεί και ύστερα πρέπει να αυξηθεί πολύ ο τζίρος για να πούμε ότι μπορούμε να ελπίζουμε ότι αυτές οι αντιστάσεις θα γίνουν στηρίξεις και θα οδηγηθούμε σε ψηλότερα επίπεδα. Για να γίνει αυτό χρειάζονται κάποια νέα. Η αγορά προσέβλεπε στον αναβαλλόμενο φόρο, ακόμα περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει. Δηλαδή εντάξει όλα έτοιμα είναι, αλλά δεν έχει ολοκληρωθεί η κατάσταση. Περιμένουμε τι θα γίνει με την αξιολόγηση, πάλι περιμένουμε. Έχει αποτιμήσει η αγορά και οι επενδυτές το έχουν αποτιμήσει, κύριε Φέγκο, το ενδεχόμενο τελικά να χάσουμε και αυτό το ορόσημο της 7ης Απριλίου. Διότι μέχρι στιγμής, όπως πάνε τα πράγματα και όπως πάει η πορεία της διαπραγμάτευσης, φαίνεται ότι ο χρόνος λιγοστεύει ώρα με την ώρα και ίσως να μην προλάβουμε να έχουμε αυτή την περιβόητη τεχνική συμφωνία στο άτυπο Eurogroup της ερχόμενης Παρασκευής. Σε 3 μέρες από τώρα δηλαδή θα το έχουμε αυτό το Eurogroup. Άρα ενδεχομένως και να προλάβουμε. Αυτό το χρηματιστήριο το αποτιμά ή λέει ότι δεν με ενδιαφέρει τώρα αυτή τη στιγμή το ορόσημο, απλά θέλω το κλείσιμο της διαπραγμάτευσης και της αξιολόγησης. Αυτή τη στιγμή το ορόσημο είναι για τις 22 Μαΐου περισσότερο. Μέχρι την Παρασκευή δεν προλαβαίνουμε να κάνουμε τίποτα. Προϋπόθεση για την αξιολόγηση είναι και νομοθέτηση μέτρων, η οποία δεν έχει καν ξεκινήσει ακόμα. Mm-hmm. Οπότε δεν υπάρχει περίπτωση να κλείσει τίποτα μέσα τον Απρίλιο. Για τις 22 Μαΐου πηγαίνουμε. Το θέμα είναι ότι 22 Μαΐου είναι πάρα πολύ κρίσιμο ορόσημο, δηλαδή θα πρέπει να έχουν ολοκληρωθεί πάρα πολλά πράγματα μέχρι τότε. Δηλαδή και σε νομοθετικό επίπεδο και σε επίπεδο διαρθρωτικών αλλαγών κτλ. Άρα κρίσιμο σημείο, κύριε Φέγκο, καταληκτικά για την χρηματιστηριακή αγορά είναι η νομοθέτηση των μέτρων, διότι αυτή προφανώς η νομοθέτηση ξεκλειδώνει και τη συμφωνία με τους θεσμούς, διότι και στις προηγούμενες αξιολογίες αυτό γινόταν. Όταν πηγαίναμε με τα νομοσχέδια ψηφισμένα αναχείρας στο εκάστοτε Eurogroup, τότε είχαμε και εξελίξεις. Ακριβώς. Δεν νομίζω ότι πρόκειται να απλώς γίνουν κάποιες εξαγγελίες και να μην απαιτηθεί η νομοθέτηση κάποιων μέτρων. Και αυτό πρέπει να έχει ολοκληρωθεί μέσα στις 22 Μαΐου, γιατί μετά δεν προλαβαίνουμε τις πληρωμές, τις οποίες έχουμε τον Ιούνιο και τον Ιούλιο. Οπότε είμαστε σε πλήρες κενό. Μάλιστα. Λοιπόν. Τώρα, προσωρινά σας λέω ότι είμαστε σε μια πολύ δύσκολη περίοδο. Πράγματι, έχουμε κάνει κάποια τεχνική διάσπαση, αλλά πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Ναι, γιατί και ο τζίρος είναι σε ιδιαίτερα χαμηλά επίπεδα. 7,7 εκατομμύρια αυτή την ώρα, 667,90 μονάδες. Κύριε Φέγκο, να σας ευχαριστώ πολύ για τις πληροφορίες που μας μεταφέρετε, για τις εκτιμήσεις και την ανάλυση σας για αυτά που απασχολούν την ελληνική χρηματιστηριακή αγορά. Εμείς τώρα πάμε να δούμε ένα άλλο θέμα το οποίο απασχολεί την επικαιρότητα. Για το σύστημα των ελέγχων των τραπεζικών καταθέσεων, μίλησε στην εκπομπή Υπάρχει Λύση ο φοροτεχνικός στρατεύουλος Μίαρης. Δείτε στο βίντεο που ακολουθεί ποιοι θα βρεθούν στο στόχαστρο του μεγάλου αδελφού της εφορίας. Δεν μιλάμε για καταθεσιολόγιο. Μιλάμε για ένα σύστημα αυτόματης, ας το πούμε, γρήγορης καταγραφής των τραπεζικών κινήσεων. Πρώτον, να πάρουμε το επίπεδο παραγραφής. Δεν μπορεί από τη στιγμή που δίνεται η δυνατότητα από το κράτος να ελέγξει 5 χρόνια να πηγαίνει σε περισσότερα από αυτά. Ό,τι έχει κινηθεί δεν σημαίνει ότι είναι παράνομο. Το αυτόματο σύστημα θα βγάζει ένα αποτέλεσμα και κάποιοι θα ταλαιπωρηθούν πάρα πολύ έτσι ώστε να αποδείξουν ότι δεν είναι ελέφαντες. Να πω, θέλει μεγάλη προσοχή, θέλει μία τακτικότητα, θέλει στα έγγραφα τα οποία θα πάρετε από τις τράπεζες και θα προσκομίσετε στη δημόσια αρχή, θέλει στήριξη της θέσης σας γιατί από αυτά τα ποσά έχουν φορολογηθεί και ποια από αυτά τα ποσά είναι δικαιολογημένα. Οι μεγαλύτερες περιπτώσεις που θα εντοπιστούν είναι στα ακίνητα, γιατί στα ακίνητα είχαμε, ας το πω, συνήθεια
να βάζουμε την αντικειμενική τιμή και ό,τι έχει περάσει τραπεζικά σίγουρα θα ελεγχθεί. Αν αυτό δεν το τίμημα είναι πάνω από 100.000 ευρώ, θα βγει στη διασταύρωση και θα καλεστείτε για έλεγχο. Επίσης, ό,τι μεταφορές έχετε κάνει για λογαριασμό τρίτων προσώπων, είτε από κοινό λογαριασμό, και αυτά θα βγουν από κάποιο σε προσώπιο έλεγχο. Επάνω, Θρασίβουλε, είναι αυτό? Από όχι κάποιο για μικρό ποσό. Δεν προσδιορίζεται το ποσό. Αν κάποιος έχει μηδενικό εισόδημα ή έχει 5.000 εισόδημα και σε μία χρονιά περάσαν 100.000 από το λογαριασμό του, έτσι, φαίνεται δηλαδή το αυτοματοποιημένο σύστημα και δίνει στοιχεία ανάλογα με το εισόδημα που έχει δηλώσει και την κίνηση του τραπεζικού λογαριασμού. Τότε αυτός σίγουρα είναι μέσα στους ελεγχόμενους. Αυτά λοιπόν για τον μεγάλο αδερφό της εφορίας που ξεκινά πλέον τη διασταύρωση καταθέσεων και φορολογικών δηλώσεων όλων των φορολογουμένων. Εμείς πάμε τώρα να δούμε και ένα άλλο θέμα, το οποίο έχει προκύψει τις τελευταίες ώρες ανάμεσα σε βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ και στο διοικητή της Τράπεζας Ελλάδος, τον κύριο Γιάννη Στουρνάρα. Οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ κατηγορούν τον κύριο Στουρνάρα για αδικαιολόγητες προαγωγές στελεχών της Τράπεζας της Ελλάδος και εξαπέλυσαν ευθείες βολές κατά του κύριου Στουρνάρα. Εξαπέλυσε και ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, κύριος Αλέξανδρος Τριανταφυλλίδης, μιλώντας εδώ στο SBC, ο οποίος συνυπέγραψε και την ερώτηση των βουλευτών για τις προσλήψεις στην Τράπεζα Ελλάδος. Καταλόγησε τον κύριο Στουρνάρα παρασκηνιακές μεθοδεύσεις σε βάρος της κυβέρνησης. Αν ο κύριος Στουρνάρας θέλει να πολιτευτεί, ο ελληνικός λαός τον επιβραβεύσει, τον αποδοκιμάσει. Ιδού πεδίο δόξη λαμπρών, είπε ο κύριος Τριανταφυλλίδης στο SBC και θυμίζουμε την απάντηση του κύριου Στουρνάρα ότι η Τράπεζα Ελλάδος δεν είναι δέκο. Πάμε να δούμε τι είπε ο κύριος Τριανταφυλλίδης εδώ στο SBC. Εάν θέλει να πολιτευτεί ο κύριος Στουρνάρας, πεδίο δόξης λαμπρών, κατέρχεται, ο λαός τον κρίνει, τον επιβραβεύει ή τον αποδοκιμάζει. Αλλά πίσω από τη θεσμική ιδιότητα του διοικητή της Τράπεζας Ελλάδας να γίνονται συναντήσεις στο παρασκήνιο με αυτούς που έχουν λόγο να θέτουν σε κίνηση το σχέδιο «Ρίξατε τον Τσίπρα, ρίξατε την κυβέρνηση», ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ, όχι, εκεί δεν έχει κανένα αυτό λόγο. Αυτό είναι πολύ βαρύ. Συγγνώμη, κύριε Τριανταφυλλίδη, είναι πρωταγωνιστή σε παρασκηνιακές. Δεν το κατάλαβα καλά, γιατί έκανε και διακοπή. Κοιτάξτε, βρισκόμαστε σε. Είναι εν εξελίξη ένα σχέδιο αποσταθεροποίησης της χώρας. Από συγκεκριμένα κέντρα και παράκεντρα στο εσωτερικό και στο εξωτερικό. Άλλωστε, αυτό που μένει να κουβεντιάσετε σε σχέση με τη διαπραγμάτευση είναι τελείως πασιφανές και αποδεικτικό. Ενώ η ελληνική πλευρά έχει κάνει όλες τις αναγκαίες προσαρμογές και είμαστε εν αναμονή του κλεισίματος αξιολόγησης, κάποιοι φροντίζουν να κάνουν διακοπές στην Τζαμάικα, λέγε με Τόμψεν, και να μην βρίσκονται όταν τον καλούν από την Κομισιόν και τις Βρυξέλλες για το τι στάση τελικά θα κρατήσει.
ερχόμαστε κυρίες και κύριοι στο τελευταίο κομμάτι της εκπομπής πρώτη σελίδα στην οικονομία για σήμερα. Πάμε σε αυτό το σημείο να δούμε περισσότερες ειδήσεις που μας έρχονται από τη διεθνή επικαιρότητα. Πάμε να το δούμε σε ελάχιστα λεπτά. Να ρίξουμε, πριν πάμε εκεί λοιπόν, μια ματιά στο ελληνικό χρηματιστήριο. 0,08% τα κέρδη βλέπουμε αυτή την ώρα. Περιμένουμε ούτως ή άλλως σήμερα και στην Ευρώπη. Περιμένουμε και σήμερα το μεσημέρι την ολομέλεια του Συμβουλίου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στις 4 το μεσημέρι Ελλάδος. Θα μιλήσουν για το ελληνικό πρόγραμμα και για την δεύτερη αξιολόγηση της χώρας μας. Εκεί λοιπόν θα βρεθούν ευρωβουλευτές. Δεν θα είναι ο κύριος Ντάσεμπλουμ, ο πρόεδρος του Eurogroup, προφανώς λόγω της νέας διαπραγμάτευσης που θα έχουμε σε επίπεδο υπουργών οικονομικών στις Βρυξέλλες. Εκεί δηλαδή μεταβαίνει και ο υπουργός οικονομικών, ο κύριος Τσακαλώτος, εκτάκτος, και η κυρία Θεία Χτζιόγλου, θυμίζουμε, υπουργός εργασίας, μαζί με τον κύριο Χουλιαράκη, τον αναπληρωτή υπουργό οικονομικών, που εκπροσωπεί πάντα στη χώρα μας τα Euro Working Group και σε τεχνικό επίπεδο. Πάμε λοιπόν εμείς σε αυτό το σημείο να δούμε τι ειδήσεις έχουμε από τη διεθνή επικαιρότητα. Τουλάχιστον 11 είναι οι νεκροί και σχεδόν 50 οι τραυματίες από την έκρηξη σε σταθμό του μετρό της Αγίας Πετρούπολης στη Ρωσία. Ο Βλαντιμίρ Πούτιν επισκέφθηκε το σταθμό του μετρό όπου σημειώθηκε η βομβιστική επίθεση και άφησε λουλούδια στη μνήμη των θυμάτων. Οι αρχές της Αγίας Πετρούπολης κήρυξαν τριήμερο πένθος. Περισσότεροι από 270 νεκροί είναι ο τραγικός απολογισμός των κατολιστήσεων που προκάλεσαν οι πλημμύρες στη Μοκόα της Κολομβίας. Ο πρόεδρος Χουάν Μανουέλ Σάντος κήρυξε τη χώρα σε κατάσταση έκτακτης οικονομικής, κοινωνικής και περιβαλλοντικής ανάγκης. Σύμφωνα με τον ίδιο, η κυβέρνηση θα διαθέσει περίπου 14 εκατομμύρια δολάρια για την αντιμετώπιση των ανθρωπιστικών προτεραιοτήτων. Τον πρόεδρο της Αιγύπτου, Αμπντέλ Φατάχ Αλ-Σίση, συνάντησε ο Ντόναλντ Τραμπ στο Λευκό Οίκο. Οι δύο άνδρες συζήτησαν για την παραβίαση των ανθρώπινων δικαιωμάτων στην Αίγυπτο, το Παλαιστινιακό αλλά και τις τρομοκρατικές οργανώσεις. Μετά τη συνάντηση, ο Αμερικανός πρόεδρος δήλωσε ότι στηρίζει τον Αιγύπτιο ομόλογό του και θα δουλέψει μαζί του για την καταπολέμηση της τρομοκρατίας. Την πρώτη επίσημη φωτογραφία της πρώτης κυρίας έδωσε στη δημοσιότητα ο Λευκός Οίκος. Η Μελάνια Τραμπ πόζαρε με μαύρο σακάκι και μαύρο μαντίλι στο λαιμό. Η φωτογράφηση του 46χρονου πρώην μοντέλου έγινε στο Λευκό Οίκο. Είναι τιμή μου που υπηρετώ το ρόλο της πρώτης κυρίας και ανυπομονώ να εργαστώ για χάρη του Αμερικανικού λαού, ήταν η δήλωση της συζύγου του Ντόναλντ Τραμπ. Αυτά λοιπόν απασχολούν την επικαιρότητα, τη διεθνή επικαιρότητα και τι ακριβώς σημαίνει με τον Ντόναλντ Τραμπ. Θυμίζουμε ότι αυτό περιμένουμε και τη συνάντησή του με την ηγεσία της Κίνας, να δούμε τι θα βγάλει και αυτή η συνάντηση. Επίσης αναμένουμε και ανακοίνωση, όπως τουλάχιστον έχει ανακοινωθεί για τα δικά μας, εδώ από το Μέγαρο Μαξίμου, αναμένουμε αυτά τα οποία συμβαίνουν και αναμένεται να συμβούν στο επίπεδο της διαπραγμάτευσης. Λοιπόν, βλέπουμε αυτή την ώρα. Στα πλάνα μας είναι τα πλάνα για το νέο 50 ευρώ. Και αυτό γιατί? Διότι σήμερα κάνει πρεμιέρα στην Ευρώπη το νέο χαρτονόμισμα των 50 ευρώ. Αλλάζει λοιπόν, σταδιακά θα αποσυρθούν από την κυκλοφορία τα παλιά χαρτονομίσματα. Βλέπουμε σε αυτό το σημείο και αυτή την ταινία η οποία αλλάζει. Αυτό το παράθυρο που υπάρχει στο νέο 50 ευρώ αποκαλύπτει μια προσωπογραφία της Ευρώπης, μια μορφή της ελληνικής μυθολογίας, που θα είναι ορατή και από τις δύο όψεις του χαρτονομίσματος και έχει αναβαθμισμένα χαρακτηριστικά ασφαλείας, με στόχο να αποφευχθεί όποια παραχάραξη. Πάντως, το 50 ευρώ κυκλοφορούν αυτήν την ώρα 9 δισεκατομμύρια χαρτονομίσματα των 50 ευρώ. Είναι σε κυκλοφορία σε όλη την Ευρώπη. Είναι το 46% του συνόλου των χαρτονομισμάτων του ευρώ. Άρα, ίσως είναι το δημοφιλέστερο χαρτονόμισμα στην Ευρωζώνη. Και είπαμε σταδιακά, σιγά-σιγά, θα αρχίσουν να αποσύρονται τα 50 ευρώ που ήταν μέχρι και σήμερα στην κυκλοφορία, τα παλιά πλέον 50 ευρώ. Και κάτι ανάλογο αναμένεται να γίνει και με υπόλοιπα και με ακόμα χαρτονομίσματα και με περισσότερα χαρτονομίσματα των 100 και των 200 ευρώ. Έχει αλλάξει τους άλλους και το 500 ευρώ το προηγούμενο χρονικό διάστημα, λίγο άγνωστο στην Ελλάδα και από τα Capital Controls επίσης, όπως και το 100 ευρώ και το 200 ευρώ. Αυτά λοιπόν για τις κινήσεις Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας που αλλάζει τα χαρτονομίσματα του ευρώ, τα αλλάζει σταδιακά για να αποφευχθεί και η παραχάραξη και να αναβαθμιστούν και τα χαρακτηριστικά ασφαλείας. Εμείς έτσι με αυτόν τον τρόπο θα ολοκληρώσουμε σήμερα την πρώτη σελίδα στην οικονομία εδώ στο SBC. Θυμίζουμε ότι περιμένουμε σήμερα, όπως τουλάχιστον έχει προαναγγελθεί από το Υπουργείο των Οικονομικών ή τουλάχιστον τις επόμενες ώρες, μια επίσημη ενημέρωση από το Μέγαρο Μαξίμου για τις επαφές που θα έχει ο Πρωθυπουργός με Ευρωπαίους αξιωματούχους, προκειμένου να ξεκλειδώσει και πολιτικά αυτή η δεύτερη αξιολόγηση του ελληνικού προγράμματος, με φόντο την
την τεχνική συμφωνία, τουλάχιστον στο Eurogroup της 7ης Απριλίου. Αν ξεπεράσουμε και αυτό το ορόσημο, πάμε τότε επισήμως ολοκληρωτικά για το Eurogroup, το επόμενο προγραμματισμένο Eurogroup, που θα είναι στις 22 του Μαΐου, μετά δηλαδή και την νεαρινή σύνοδο του, και την σύνοδο του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου 21 με 23 Απριλίου, αλλά και τον δεύτερο γύρο των γαλλικών προεδρικών εκλογών. Μετά δηλαδή και από εκεί θα έχουμε το επόμενο προγραμματισμένο Eurogroup για θα δούμε αν εκεί θα κλείσει. Λοιπόν, θα έχουμε τη συμφωνία πακέτο όπως την επιθυμεί η κυβέρνηση για το θέμα της Ελλάδος. Έτσι λοιπόν εμείς θα ολοκληρώσουμε. Ανανοούμε το ραντεβού μας για αύριο το πρωί στις 10. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.